Καλησπέρα, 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 τι κάνετε? Πώς είστε, πού σας βρίσκω, πού σας πετυχαίνω? Εν τω μεταξύ είμαι μέσα στο θέμα, να βάλω αθόρυβο το κινητό. Το ξέχασα, προφανώς. Τι κάνετε, πώς είστε, καλησπέρα σε όλους. Πού σε ρε? Αχ. Να χαμηλώσω και τις μουσικές. Να φτιάξω όλα σωστά. Καλησπέρα, καλησπέρα. Όλα τα καλά, παιδιά, σήμερα. Εχθές δεν μπήκα για live. Εχθές δεν μπήκα καθόλου για live. Αλλά γιατί είχα ενημέρωση με το φροντιστήριο, οπότε δεν κατάφερα να μπω καθόλου. Τι κάνετε, πώς είστε? Σήμερα περίεργο το θέμα. Πολλαπλών επιλογών, θα έλεγε κάποιος. Απλά είμαι σε φάση, σκεφτόμουν τι θα έκανα και λέω τι μου αρέσει πάρα πολύ από όλα αυτά που βλέπω. Κάτι που θέλω να μιλήσω και κάτι για το οποίο δεν έχω μιλήσει ακόμη. Το μόνο που θα ήθελα, αν μπορείτε, να μου πείτε αν ο ήχος είναι εντάξει, αν ακούγεται καλά, τόσο ώστε και η μουσική να ψηλοακούγεται και εγώ να ακούγω από πάνω. Σήμερα έχουμε πιάνο, μουσική πιάνο, γιατί για κάποιο λόγο τα copyright πάνε σε ρί. Λοιπόν, πού σας πετυχαίνω, πού σας βρίσκω? Σήμερα θα μιλήσουμε για μύθο και μυθολογία και παραμύθι και τα πάντα όλα, αλλά λίγο διαφορετικά από τις προάλλες. Έχω ανάψει αυτή εδώ. Παρεπιπτόντως, είναι η ρέπλικα του Μπίλμπο, της πίπας του Μπίλμπο από τον Άρχοντα, οπότε... Είναι σκαλισμένη σε καλαμπόκι, για όσους ενδιαφέρεστε, όσους ασχολείστε βασικά. Είναι Missouri, έτσι λέγεται η εταιρεία, Missouri Meerschaum. Πολύ ωραία, παρεπιπτόντως. Είναι ένα προς ένα. Άρα, βίδε, σαν ένας μικρός Μπίλμπο, που κάθομαι και λέω για παραμύθια και για βιβλία. Α, τι ήθελα και το ξέχασα πάρα πολύ, το ξέχασα. Την προηγούμενη φορά, καλησπέρα, καλησπέρα, καλησπέρα. Λοιπόν, προχθέα σας είχα υποσχεθεί ένα παραμύθι. Την Πέμπτη γράψαμε παρέα μια ιστορία. Ήταν ένα πάρα πολύ ωραίο παιχνίδι, το οποίο το έβγαλα. Λοιπόν, πάσερε μια τζούρα, αλήθεια. Είναι καλή φάση. Μετράει. Μετράει πάρα πολύ. Απλά είναι λίγο ιδιαίτερη γιατί δεν έχει φίλτρο και θέλει πατέντα για να βάλεις φίλτρο μέσα. Αλλά εντάξει, όποιος ασχολείται με αυτά. Λοιπόν, σήμερα νιώθω... Εντάξει, χθες δεν έκανα. Έκανα την Πέμπτη αναγκαστικά. Θα βάλω 2 λεπτάκια να σας ανεβάσω γιατί πραγματικά με αυτά και με αυτά... Όχι το ξέχασα, αλλά το ξέχασα. Καλησπέρα, καλησπέρα σε όλους. Λοιπόν, να σας ανεβάσω. Έκατσα, το πείραξα όλο. Διόρθωσα κάποια πραγματάκια, πείραξα λίγο στο Photoshop το PDF από το προηγούμενο story.
Λοιπόν, μικρό είναι. Δεν είναι πάρα πολύ μεγάλο. 18 MB. Όσοι θέλετε, θα σας το περάσω τώρα 2 δευτερόλεπτα στο chat εδώ να το διαβάσετε και εσείς. Είναι πάρα πολύ ωραίο. Όσοι ήσασταν την Πέμπτη, πιστεύω ότι σας άρεσε πάρα πολύ η όλη φάση. Μ' άρεσε. Και για κάποιο λόγο ψήθηκα και ψήθηκα πάρα πολύ για όλο αυτό. Εν τω μεταξύ, το κακό με τις πίπες είναι τις πραγματικές. Τέλος πάντων, δεν θα επιτεθώ παραπέρα. Ότι πρέπει να τις ανάβω συνέχεια, οπότε. Τώρα που είναι αρχή, γιατί μετά θα με πιάσει πάρλα και δεν πρόκειται να. Like spikes, το βλέπω. Έχει πέσει. Κάνω upload τώρα δευτερόλεπτα, ναι. Δώστε μου 5 δευτερόλεπτα. 4. 3. 2. 1. Θα πάρω μερικά ακόμη. Αλλά 5 δευτερόλεπτα. Μην αγχώνεσαι. Είναι... Κάνω ένα μικρό mini upload. Γι' αυτό κάνει τέτοιο να σας περάσω. Υπομονή, δευτερόλεπτα. Νάνο δευτερόλεπτα. Και τώρα πρέπει να άστρωσε λογικά. Τώρα είμαστε κομπλέ. Δεν ξέρω για εσάς. Αλλά νομίζω ότι έστρωσε. Λοιπόν, θα σας κάνω copy το link. Για πες μου, τώρα πρέπει να είμαστε κομπλέ. Ε? Λοιπόν, θα σας κάνω την ιστορία που γράψαμε προχθές παρέα. Την έφτιαξα. Κατεβάστε την όσοι ψήνεστε, θα τη διαβάσετε. Νομίζω θα σας αρέσει πάρα πολύ. Ωραία, το ήξερα. Ναι, ήταν το mini upload. Λοιπόν, σας το είχα υποσχεθεί όσοι ήσασταν παρέα. Και όσοι δεν είσαστε, πάρε το. Είναι μια μικρή ιστορία από ένα παιχνίδι που παίξαμε προχθές. Στο οποίο εξερευνούσες ένα κόσμο. Και τυπικά έγραφες σαν ένα ημερολόγιο δικό σου. Οπότε το γράψαμε παρέα όλοι μαζί. Τσιμπήστε το. Νομίζω θα σας αρέσει. Πλάκα είχε. Θέλει δουλειά προφανώς. Αλλά ήταν ό,τι βγάλαμε εκείνη την ώρα. Τρεις ωρίτσες μας πήρε. Εντάξει. Γράψαμε ένα μικρό παραμυθάκι τέτοιο. Οπότε στο πλαίσιο αυτό, αν και ήταν στο διάστημα, σήμερα θα ασχοληθώ με κάτι το οποίο σας ξαναλέω, ήθελα πάρα πολύ καιρό να πιάσω, πάρα πολύ καιρό να κάνω στο συγκεκριμένο κανάλι τέλος πάντων. Και αυτό είναι μύθος, αλλά μύθος με τη δική μου έννοια, με το πώς θέλω εγώ, με βιβλία που μου αρέσουν σχετικά, βιβλία που έχω διαβάσει. Γιατί κάποια από αυτά δεν τα έχω διαβάσει, ενώ όχι αυτά που θα σας δείξω, υπάρχουν και άλλα που θέλω να σας μιλήσω για αυτά. Αλλά, ναι, από όλα αυτά που θα σας δείξω μόνο ένα δεν έχω διαβάσει, δύο, αλλά θέλω να τα συζητήσουμε. Λοιπόν, και ο Σπύρος θα το καταλάβει λίγο καλύτερα αυτό. Λοιπόν, προσέξτε τώρα να δείτε. Ας ξεκινήσουμε. Μαζευτήκαμε σιγά σιγά, ενώ μεταξύ ο καφές μου σήμερα είναι υπερβολικά απλός. Χθες, ιστορία, μικρή μίνι ιστορία, να μην ξέρω πόσες ιστορίες, κάθε μέρα και μια ιστορία. Παραγγέλνω χθες, γενικά παίρνω από το Coffee Island τώρα τελευταία. Ναι, σε σκόνη και. Τυχαίνει να δουλεύει ένα παιδί που είναι γείτονάς μου. Μένει εδώ λίγο σε ένα διπλανό σπιτάκι από το σύστημα, από το συγκρότημα. Και μου λέει: γείτονα, κόψε τον καφέ. Λέω: τι εννοείς? Μου λέει: δεν κάνει καλό. Ναι, σκέψου του. Του ζήτησα να φέρει καφέ και μου λέει: κόψε τον καφέ. Εν τω μεταξύ, κάτσαμε, συζητήσαμε λίγο σε φάση και μου λέει: ξέρεις κάτι με τον Νέσκι και με αυτά. Δε, καλύτερα στρίψε το σε εσπρέσο. Πάρε μια καφετιέρα. Πιο τέτοιο και με έψησε με αυτά που λέγαμε χθες. Μάλλον θα το στρίψω, θα καταναλώσω τον τελευταίο νες και μετά θα περάσουμε, θα πάρω καφετιέρα, θα το γυρίσω σε εσπρέσο το πιο πιθανό. Οπότε, ναι, είναι τελευταίες μέρες, δόξα του φοραπέ μάλλον για μένα. Πέρασα σε κρύο ήδη, έκανα τη μετάβαση. Anyway, χαζή ιστορία, αλλά δεν πειράζει. Λοιπόν, να βάλω λίγο φως για να βλέπετε. Το μεταξύ, ακόμα δεν έχω βρει να βάλω φως από πίσω, αλλά δεν πειράζει, θα έχει ζωή. Λοιπόν. Μαζευόμαστε σιγά σιγά να πάρουμε λίγο μπρος. Ναι, είναι poison και βάζω πολύ poison από αυτό στο σώμα μου κάθε μέρα. Πίνω 7 με 8 λίτρα. Λίτρα, πολλά είναι. 7 με 8 καφέδες. Γύρω στο 1,5 με 2 λίτρα τη μέρα πίνω και είναι πάρα πολύ. Δεν μπορείς να ζεις, αλλά. Δεν μπορείς να ζεις, αλλά. Dream job. Μα μου δώσει μια κουμπί στην τηλεόραση να κάνω τον παραμυθά και να λέω παραμύθια. Και δεν είναι ότι μόνο πίνεις ολοκληρωτό φασόλι, είναι και τα κατακάθια. Όλη η φάση ιδιωτήτων και κατασκευής ο Νέσι και ο Φραπέ που είναι το ίδιο πράγμα, στιγμιαίος καφές, είναι ότι χειρότερο. Οπότε τουλάχιστον στο άλλο παίρνεις το εκχύλισμα και στο φίλτρο και στον εσπρέσο. Οπότε ακριβώς. Πίνεις ό,τι περισσεύει από τους καφέδες ολόκληρο. Οπότε καλύτερα στο εκχύλισμα. Οπότε μάλλον θα περάσουμε μπροστά εκεί. Και ψήνω να παρέχετε δει αυτές τις καφετιέρες που είναι. Δεν θυμάμαι πώς λέγεται, υπάρχει ειδικό όνομα. Στις οποίες είναι οι ασημένιες που τις βάζεις πάνω στο μάτι, βάζεις τον εσπρέσο, βάζεις το νερό,
το φιλτράρει από μέσα και στο βγάζει. Είναι λίγο ιδιαίτερο. Λοιπόν. Κάψουλες η αλήθεια όχι. Θα προτιμούσα να περάσω σε κανονικό. Οπότε μάλλον προς τα εκεί. Ενώ σε φάση κάψουλες είναι ασύμφορες για μένα. Πραγματικά θα πάω φυλακή με τόσες κάψουλες που θα πρέπει να καταναλώνω. Οπότε μάλλον θα περάσω σε κανονικό. Τέλος πάντων, θα το δούμε. Νομίζω στα επόμενα επεισόδια θα συζητήσουμε γι' αυτό. Προς το παρόν είμαστε στη φάση του τα τελειώματα. Τα τελειώματα, τα απομεινάρια της έντοξης εποχής του φραπέ για μένα. Αν και έκανα μεταβάσεις, το μέγιστο που μπορούσα να τον κόψω είναι 2 μήνες. Παραπάνω δεν μπορούσα να κρατηθώ χωρίς καφέ. Το έχω ξεχέσει το τελευταίο διάστημα. Sorry κιόλας, αλλά είναι μια αλήθεια. Τέλος πάντων, οπότε ναι. Λοιπόν, είστε έτοιμοι να πάρουμε μπρος, να πάρουμε φόρα. Εν τω μεταξύ, χθες η αλήθεια δεν μου λείψει το live, αλλά δεν θα πω ψέματα. Ήταν το μόνο Σάββατο εδώ και 3 μήνες, 4 μήνες που έκατσα χωρίς να κάνω όχι τίποτα μέχρι τις 7 η ώρα. Η αλήθεια είναι έκανα ενημερώσεις. Πήγα μία βόλτα για περπάτημα, το οποίο έχει τρομερό καιρό και είναι πάρα πολύ όμορφο να πηγαίνεις για περπάτημα. Ελπίζω να καταφέρω να πάω και σήμερα, αν προλάβω και δεν το τραβήξουμε πάρα πολύ. Λοιπόν, ναι, ψυχική δύναμη είναι σε φάση για να κόψω τον καφέ. Προσωπική, ενώ μπορώ να κόψω πολλά πράγματα, τον καφέ δεν μπορώ να τον κόψω. Ζω με καφέ. Μπορώ να ζω μόνο με καφέ, δυστυχώς. Έτσι έχω μάθει τον εαυτό μου και είναι καθαρά συνήθεια. Λοιπόν, οπότε προ τα εκεί τίνω. Αλλά θέλω να πάμε και ένα level παραπάνω, να είμαστε λίγο πιο εκλεπτισμένοι. Δεν είναι κακό. Όπως ξέρεις, το σκέφτομαι πολλές φορές. Και λέω ρε παιδί μου, ξέρεις, προσέχουμε το μέσα μας όσο μπορούμε, αρκετά. Διαβάζοντας, προτείνοντας βιβλία. Δηλαδή, γιατί να μην προσέχουμε και τις συνήθειές μας. Δηλαδή, ρε παιδί μου, γιατί όχι να μην προσέχεις και το τι θα φας και το τι θα πιεις, τουλάχιστον να έχει μια αλφα ποιότητα. Να μην κάνεις υπερβολές, αλλά τουλάχιστον αυτό το τέτοιο να είναι πλέον, ρε παιδί μου, πιο ποιοτικό. Οπότε θα κάνω μια στροφή στην ποιότητα και στα υπόλοιπα όπως το κόβω. Ήδη μεταξύ μας αυτό, είμαι ήδη σε μια εβδομάδα. Προσπαθώ να προσέχω να τρώω σωστά και αυτά, οπότε έχω αποφασίσει να κάνω σοβαρή στροφή στην ποιότητα, οπότε ναι. Anyway. Λοιπόν. Εν τω μεταξύ, πόσο μου σπάει όταν σβήνει. Πόσο με σπάει, μάλλον, όταν σβήνει τέτοια συνέχεια. Λίγο ακόμη και μετά θα πιάσουμε τον μπύρι. Έχω μεγάλη στίβα σήμερα. Τα περισσότερα θα σας αρέσουν, νομίζω όλα θα σας αρέσουν. Παίρνεις μια σχετικά φθηνή μηχανή και παίρνεις 2-3 μάρκες κομμένο καφέ. Ισχύει. Απλά περιμένω να πω την αλήθεια να πάω στο καινούργιο σπίτι. Τον Ιούνιο, τέλειο Ιουνίου φεύγω. Οπότε φεύγοντας, θα πρέπει. Καταρχάς, όλα αυτά που πίσω τα βιβλία θα μείνουν στο χωριό. Θα φύγω λίγο light, μόνο με τον υπολογιστή και με τα ρούχα. Οπότε στο καινούργιο σπίτι, δοκιμάζοντας να κάνω μια καινούργια αρχή, ρε παιδί μου, θα προσπαθήσω εκεί πέρα να τα έχω όλο full σεταρισμένο. Προς το παρόν, κάτι πιο παροδικό μέχρι τότε. Λοιπόν, αλλά συμφέρει. Συμφέρει με, για εμάς που είμαστε λάτρεις του καφέ, η μηχανή του καφέ. Η καφετιέρα είναι Θεσσαλονίκη πάω, Θεσσαλονίκη ανεβαίνω, αν πάνε όλα καλά, ρωτά Θεός. Αν υπάρχει, αν δεν υπάρχει δεν πειράζει. Οπότε ήρθε η ώρα για μεγάλες αλλαγές. Και αν πάνε όλα καλά θα έχουμε 120 ίντερνετ, 120 τουλάχιστον πάνω, 120 κάτω εκεί που θα πάω, ελπίζω, το τσέκαρα ότι υπάρχει η πρόσβαση. Οπότε φεύγω από τους Άγιους Τόπους της Λίμνου, γιατί οι Άγιοι Τόποι της Λίμνου δεν μπορούν να με κρατήσουν πλέον πίσω. Κάτσε ρε μαν, αφού έρχεσαι μια φορά το καλοκαίρι μόνο για διακοπές, σε βλέπουμε μια στα 3 χρόνια. Σήμερα έχω και του Ζαφυρίου παρεμπιπτόντως βιβλίο θα δείξω, οπότε μπήκε στο καλύτερο live μπορώ να πω, λες και το ξέρες. Οι Άγιοι Τόποι θα με βλέπουν στις Λίμνου για διακοπές μόνο, που να σου πω είναι αλήθεια καλύτερα προς το παρόν. Μετά από χρόνια βλέπουμε. Καλησπέρα. Μαζευόμαστε σιγά στο βαρεάκι εδώ. Ήδη είμαστε 10 άτομα κοντά μαζί με μένα. Δεν ξέρω γιατί, αλλά σήμερα είναι. Δούλευα. Εντάξει, άλλαξε και η ώρα και το κατάλαβα 2 η ώρα το βράδυ, 1.30 λίγο πριν να κοιμηθώ. Λίγο πριν να πέσω για ύπνο και λέω γάμο το. Έχασα 1 ώρα ύπνο, όπως όλοι μας, και ξεκίνησα 1 ώρα πιο νωρίς τη δουλειά. Οπότε τεχνικά, από ψυχολογικής άποψης, από πρακτικής άποψης, η ίδια ώρα ήταν. Αλλά πέρα από αυτό. Με αποτέλεσμα να είμαι από τις 9 η ώρα μέχρι τι ώρα, μέχρι 3 just. Μετά έκανα τα κοινοποιήσεις, ιστορίες και τα συναφή.
και ήμουνα σε φάση λίγο ξάπλωσα και λέω, όπα, έτοιμος, έτοιμος της επάλξης. Ωραία μέρα σήμερα, εν τω μεταξύ ξέρετε ποιο είναι το αστείο, ότι τέτοιες μέρες, και δεν θα πω ψέματα, επειδή με βλέπετε πολύ συχνά να κοιτάω έξω, τέτοιες μέρες ρε παιδί μου βλέπω πόσο όμορφες μέρες, πόσο όμορφες μάλλον είναι αυτές οι μέρες και πόσο κρίμα είναι να κάθεσαι μέσα, δηλαδή πραγματικά, αλλά ατσική είμαι, αλλά εδώ και 3 χρόνια έχω μετακομίσει Μύρινα. Έτσι σου πω δεν με ενοχλεί. Πάντα το διασκέδαζα. Η αλλαγή τη ώρα ήταν από τα πράγματα που μου άρεσαν. Δεν ξέρω γιατί, αλλά το έχω καλά μέσα μου. Οπότε δεν με ενοχλεί αυτό πραγματικά. Αν και ξέρω, ποιο είναι το αστείο. Σου πούμε, έχω μαθητές οι οποίοι είναι στο Ντουμπάι και εκεί δεν έχουν αλλαγές ώρα. Εκεί είναι ό,τι να είναι όπως να φέτος, δεν αλλάξανε καθόλου. Και είναι λίγο αστείο. Γιατί κάποιες χώρες αλλάξανε ώρα, κάποιες χώρες δεν αλλάξανε. Πραγματικά ο συγχρονισμός είναι άστα να πάνε. Λίγο πιο άνετα δεν ξέρω να σου πω την αλήθεια. Πάντως και περπάτημα μπορείς να πας. Εχθές βγήκα μία στιγμή έξω, μετά από πολύ καιρό να περπατήσω σαν άνθρωπος. Αλλά ποιο είναι το αστείο, ότι πηγαίνοντας, το εκνευριστικό μάλλον, επειδή έχει τώρα χίλιο και πρέπει να φοράς γυαλιά ηλίου, όταν φοράς και τη μάσκα και τα γυαλιά του ηλίου, βλέπεις ένα θαμπού πράγμα μπροστά από όπου. Χριστέ μου, τραγικό. Και θα είναι ακόμα πιο τραγικό τώρα που ο καιρός θα είναι πιο ζεστός. Αλλά εντάξει. Να σου πω η αλήθεια, δεν έχει τύχει να δω, αλλά το κυκλοφορεί. Αλλά δεν έτυχε. Σαν πως δεν βγαίνω και συχνά, οπότε δεν έτυχε να έρθει έλεγχος. Ή να πέσω σε έλεγχο, ή κάτι παρόμοιο τέλος πάντων, το κατάλαβες, θέλω να θέσω. Λοιπόν. Γυαλιά και μάσκα δεν λένε με τίποτα. Με τίποτα όμως. Εχθές, τώρα δεν έχω περάσει φωτογραφίες στον υπολογιστή, θα σας δείξω, γιατί έβγαλα την αγορά φωτογραφίες. Πολλοί κόσμοι στην αγορά, παιδιά. Πάρα πολλοί κόσμοι, σε φάση. Και που είναι κλειστά τα πράγματα, δεν ξέρω κατά πόσο βοηθάει, γιατί όλοι έξω είναι. Οπότε, μόνο εγώ παίζει να με χάζω όσο πίσω. Εδώ και τόσο καιρό κάθεται μέσα. Παίζει τον τελευταίο χρόνο να έχω βγει και 2-3 φορές για περπάτημα, φαντάσου. Άμα περίμενα το καλοκαίρι να σου πω για να σωθώ, εντάξει, δεν ξέρω. Λοιπόν, είστε έτοιμοι να πάρουμε μπρος. Λοιπόν, σήμερα που λέτε, σας έχω ένα πολύ ωραίο θέμα. Είναι ένα από τα πράγματα που όντας παιδί μ' άρεσε πάρα πολύ. Και τι εννοώ όταν ήμουν παιδί? Πολλές φορές όταν ήμουν παιδί, ρε παιδί μου, ήταν η φάση που, ξέρεις, έχω πει την ιστορία, παρέες πολλές δεν είχα, ήμουν λίγο παρία στο σχολείο, παπισκυλών και χιλιά δύο πράγματα ωραία και νοσταλγικά not, αλλά έτυχε πολλές φορές στη ζωή μου, ρε παιδί μου, και θυμάμαι πολύ μικρός, όταν λέμε πολύ μικρός, από το πρώτη δευτέρα δημοτικού, έτυχε ρε παιδί μου να, στο σχολείο, το πρώτο πράγμα που έπιανα πάντα ήταν η μυθολογία, για κάποιο λόγο ξεκίνησε πάνω να πάρω φαΐ, πάρε φαΐ, πάρε καφέ, πάρε ό,τι γουστάρεις, πάρε κρασί. Και λάραξε. Λοιπόν, πολλές φορές λοιπόν που λέτε ήταν η φάση ότι όταν ήμουν πιτσιρικάς, και όταν λέω πιτσιρικάς παιδί, ρε παιδί μου, το πρώτο πράγμα που έπεφτε στα χέρια μου πάντα για κάποιο λόγο ήταν η μυθολογία. Δεν ξέρω αν θυμάστε. Στα σχολεία, στα δημοτικά τις αρχές της δεκαετίας του 90, είχε μια σειρά από βιβλία που ήταν η μυθολογία και είχε επεισόδια από την ελληνική μυθολογία. Ήταν τα πράγματα που αγάπησα. Νομίζω ότι ο πρώτος μύθος που έμαθα στη ζωή μου γενικά ήταν ο μύθος του Ηρακλή. Ίσως και γι' αυτό να μ' αρέσει ιδιαίτερα. Γενικά ασχολήθηκα με την μυθολογία, μ' άρεσε τρομερά η ελληνική μυθολογία. Θεωρώ. Καλησπέρα. Μόλις ξεκινήσαμε, καλώς ήρθες, έλα, άραξε, καφεδάκι. Λοιπόν, η ελληνική μυθολογία που λέτε μ' άρεσε πάρα πολύ. Η ελληνική μυθολογία την αγαπάω, την έχω μέσα στην ψυχή μου κυριολεκτικά. Ίσως είναι από τα πιο όμορφα, μέχρι που πέρασα και σε άλλες μυθολογίες και θα σας μιλήσω σχετικά γι' αυτό σήμερα. Λοιπόν, με κάποια από βιβλία που έτυχε να έρθουν στα χέρια μου, η αλήθεια είναι ότι κάποια από αυτά μπορείτε να τα βρείτε, κάποια από αυτά είναι λίγο σπάνια πλέον να τα βρείτε. Αλλά αν τα βρείτε, πολύ ευχαρίστως, ρίξτε τα μια ματιά, μπορείτε να βρείτε άλλα τόσα. Λοιπόν, μυθολογία. Ελληνική μυθολογία. Ο μύθος του Ηρακλή, ξαναλέω, με συντρόφευε στα παιδικά μου χρόνια. Αγαπημένο περιστατικό ήταν και πέρα από τους άθλους. Το αγαπημένο περιστατικό από το μύθο του Ηρακλή ήταν το εξής. Όταν ξεκινούσε ο Ηρακλής. Πριν ακόμη γίνει ο Ηρακλής που μάθαμε και αγαπήσαμε. Λοιπόν, όταν είχε να διαλέξει το δρόμο της αρετής και της κακίας, πώς λεγότανε. Αρετή και κακία δεν ήτανε.
που ήταν ακόμα έφηβος 18 χρονών και βρίσκει δύο γυναίκες στο δρόμο, η κάθε μία φύλλα για ένα μονοπάτι. Το ένα ήταν το μονοπάτι της αρετής και το άλλο ήταν το μονοπάτι της κακίας. Έτσι είναι, σωστά δεν τα λέω, νομίζω. Και του λένε πέρασε από εδώ, πέρασε από εδώ, διάλεξε και πάρει από εδώ θα πας ή από εδώ θα πας. Βέβαια η αλήθεια δεν δόθηκε για τρίτη επιλογή. Αλλά πέρα από αυτό, αυτό το συνειδητοποιείς μεγαλώνοντας, όταν είσαι μικρός όμως το συνειδητοποιείς ότι είχε μόνο δύο επιλογές. Λοιπόν, οπότε ήταν ανάμεσα στο δρόμο της αρετής και της κακίας. Και το αστείο ήταν που κάνει τρομερή εντύπωση, γιατί τότε ο δρόμος της αρετής ήταν ο πιο δύσβατος, ο πιο κακοτράχυλος. Τώρα η αλήθεια είναι δεν πρόσφερε και πάρα πολλά έτσι όπως τα βλέπες από πρώτης όψεως, αλλά για κάποιο λόγο προσπάθησε και διάλεξε να περάσει από εκεί. Και ήταν το πρώτο πράγμα που με εντυπωσίασε πάρα πολύ όταν ήμουν ένα παιδί. Για ποιο λόγο ένας άνθρωπος συνειδητά θα κάνει μια επιλογή. Τότε δεν το σκεφτόμουν, αλλά είναι αυτή η εντύπωση, ρε παιδί μου. Για ποιο λόγο συνειδητά ένας άνθρωπος θα κάνει μια επιλογή να δυσκολευτεί σε όλη του τη ζωή, να πάρει το κακοτράχυλο, τον κακοτράχαλο δρόμο. Ίσως να μην έχει καμιά απολαβή τέτοιο, παρά μόνο ηθικές απολαβές. Και να καταλήξει κάπου που και το τέλος ήταν λίγο ιδιαίτερα σκληρό του Ηρακλή. Ήταν λίγο περίεργη η όλη φάση. Βέβαια η αλήθεια είναι ότι αυτό του δώσε αρκετή στροφημία. Τώρα θα μου πεις, πολλοί θα πούνε σε φάση, εντάξει, έκανε μια ζωή, ήταν ο Ηρακλής, τον θυμόμαστε όλοι, αλλά εντάξει, ο καθένας. Anyway, κάπως έτσι ξεκίνησε εμένα ο δρόμος μου με την ελληνική μυθολογία. Και ένα από τα πράγματα που μου άρεσαν πάρα πολύ είναι το πώς έγιναν όλα. Λοιπόν, Θεογονία του Ησίωδου. Είναι ένα από τα βιβλία τα οποία, αν το βρείτε, πάρτε το. Το συγκεκριμένο είναι από βιβλιοβάρδια. Παίζει να έχει 1-2 ευρώ. Πώς το πήρα. Κάπου πρέπει να λέει και τιμή. Λέει. Αυτό το συγκεκριμένο έχει βγει σε 1000 αντίτυπα. Wow. Τυπώθηκε στο τυπογραφείο, λέει, η Αφή Μυγδαλιά σε 1000 αντίτυπα το τέλειο του 1976. Και είναι τυπικά. Απ' τη μία έχει το αρχαίο ελληνικό, που ποτέ δεν κάθεται κανένα να διαβάζει, ούτε εγώ ο ίδιος προφανώς. Και απ' την άλλη έχει το σύγχρονο ελληνικό στη δεύτερη. Και σου λέει τη Θεογονία του Ησίωδου, γιατί τυπικά από εκεί είναι η πηγή των μύθων που παίρνουμε και που διαβάζουμε όλοι μας ή που παρουσιάζονται σε διάφορα γραπτά ή σε διάφορα βιβλία ή σε χιλιαδιοσέ. Και είναι από τα πράγματα που αξίζει να διαβάσει κάποιος. Λέει για το πώς δημιουργήθηκε. Πάντα με εντυπωσίαζε αυτό με τον Κρόνο, με τους Τιτάνες, τη Τιτανομαχία. Εν τω μεταξύ, η Τιτανομαχία είναι λίγο περίεργη στο πώς παρουσιάζεται. Σε φάση, αν το κλωσκεφτεί κάποιος, αν βάλεις και τους Ηρακλείδες, τον Ηρακλή μέσα και αυτά, είναι σε μια περίεργη χρονική περίοδο στη μυθολογία των Ελλήνων. Όλα μυθολογία προφανώς. Πριν την ιστορία ήταν η μυθολογία. Λοιπόν, μακάρι να μπορούσαμε να διαβάζουμε το πρωτότυπο. Να σου πω, η αλήθεια είναι. Μπορείς να το διαβάσεις από δίπλα, αλλά να σου. Πάντα ήμουν της άποψης ότι αυτό που μετράει είναι το νόημα. Το αν θα το διαβάσω στα αρχαία ή στα ελληνικά ή οπουδήποτε, αρκεί να μπορώ να καταλάβω το νόημα. Και αυτό ήταν το μόνιμο. Η συγκεκριμένη έκδοση είναι σχετικά μικρή. Έχει 150 σελίδες. Ποιοτικές 140 σελίδες. Είναι πολύ μικρή. Σκεφτείτε, 70 σελίδες είναι το πολύ τέτοιο. Το αυθεντικό. Το τέτοιο. Το κανονικό κομμάτι το μεταφρασμένο, γιατί άλλες 70 είναι το αρχαίο. Λοιπόν, 70 σελίδες καθαρό ελληνικό κείμενο, το άλλο είναι αρχαίο ελληνικό κείμενο, οπότε ναι. Αποσυμβολισμοί αρκετών μύθων, ναι. Το θέμα είναι με όλο αυτό ότι, σας ξαναλέω για να το ταυτοποιήσω με αυτό που έλεγα πριν, ότι ρε παιδί μου, όταν ήμουν μικρός, εκεί ήταν η μεγάλη μου, ενώ μου άρεσαν και τα αρχαία, μου άρεσαν όλα αυτά, αστείο, τέτοιο είναι από τις Πανελλήνιες, ήμουν θετική και στις Πανελλήνιες, στην Αντιγόνη, είχα γράψει 18 και 6, 8 και 6 είχα γράψει, βασικά τον καλύτερο βαθμό του σχολείου είχα γράψει στα αρχαία, άσχετα με τις θετικές, αλλά ήταν ξενέρα ίδια, γιατί ποτέ δεν δώσαμε νόημα στο τι λένε όλα αυτά, τα κείμενα, η έκθεση, ήταν τόσο όμορφα μαθήματα, ειδικά τα κείμενα ήταν απίστευτα όμορφα κείμενα. Απίστευτο όμορφο μάθημα και απλά δεν δώσαμε ποτέ νόημα στο νόημα. Δώσαμε πιο πολύ στο πώς γράφεται, τι ομοιοκαταληξίες, ποιο είναι το υποκείμενο, ποιο είναι το αντικείμενο. Σίγουρα μετράνε όλα αυτά, προφανώς και άμα θες να ασχοληθείς πρέπει να τα μάθεις κάποια στιγμή. Αλλά για όσους δεν ήταν να ακολουθήσουν το συγκεκριμένο δρόμο των αρχαίων ελληνικών και της φιλολογίας, κάπου το νόημα χανόταν και είναι κρίμα γιατί πιστεύω από τα τόσα χρόνια λίγα, ελάχιστα παιδιά είναι αυτά τα οποία τους άρεσε. Τους άρεσε, δεν έμειναν και πολύ γιατί τυπικά
Όταν κάνεις μόνο το πώς έχει δομηθεί, καταλήξεις στίχους, τρισύλλαβα, τετρασύλλαβα, πεντασύλλαβα, μπλα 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 μπλα, το χάνεις το νόημα. Όπως επίσης μεγάλο αγκάθι για μένα ήταν και το θέμα των ποιημάτων σε όλο αυτό. Γιατί τα ποίηματα είναι καθαρά προσωπικά του συγγραφέα. Κάποιοι είχαν σκοπό να δώσουν κάτι παραπάνω, κάποιοι δεν είχαν κανένα σκοπό να αφήσουν τίποτα. Μόνο και μόνο ήταν θέμα έμπνευση και συγγραφική τέτοια τη στιγμή. Αλλά άξιο όταν είσαι παιδί. Ναι. Λοιπόν, πάρα πολύ ωραίο. Ασχοληθείτε, είναι μια καλή εισαγωγή. Ιδάλλως υπάρχει απάβγασμα. Όλοι οι μύθοι από εδώ έχουν ξαναγραφτεί ξανά και ξανά και ξανά και ξανά. Έχουν παρουσιαστεί σε παραμύθια, σε 1002 πράγματα. Λοιπόν, αλλά ο πατέρας της ελληνικής μυθολογίας ήταν ο Εσίωδος, γιατί ο Εσίωδος έκατσε και τα έγραψε πρώτος, από όσο ξέρω. Καλά, είχε αναφερθεί ο Όμηρος. Ο Όμηρος είχε κάνει αναφορά στην Ιλιάδα και στην Οδύσσεια προφανώς, από εκεί ξεκίνησε η φάση. Αλλά τυπικά το πρώτο καταγεγραμμένο είναι η Θεογονία. Λοιπόν, υποτίθεται ότι ήξερε διδακτικό ποιο ήταν το νόημα να ξαναπούν στα αρχαία. Εντάξει, ήταν σε φάση, δεν ξέρω, το διδακτικό δεν είμαι ικανός να το κρίνω, στα αρχαία τουλάχιστον. Στη φυσική και στα μαθηματικά μπορώ να το κρίνω και στη χημεία επίσης, αλλά στα αρχαία και στα ελληνικά δυστυχώς δεν μπορώ να το κρίνω, δεν είναι ο δικός μου τομέας. Αλλά ναι, τέλος πάντων, ψάξτε το, βρείτε το. Υπάρχει να το κατεβάσετε προφανώς, μετά από τόσα χρόνια θα βρείτε και εκδόσεις δωρεάν να το κατεβάσετε. Εν τω μεταξύ, είναι κάνε ένα copy paste, πάλι δεν το έχω. Εγώ όμως θα σας δώσω ξανά σε όσους τέτοιο την ιστορία που γράψαμε προχθές. Όποιος θέλει να την κατεβάσει, ας την κατεβάσει. Να το διαβάσετε, πλάκα έχει. Θα το αλλάξω όμως, θα περάσω όμως από την ελληνική μυθολογία, γιατί κάπως έτσι ξεκίνησε η φάση, η ελληνική μυθολογία, για να περάσουμε στους μύθους των υπολείπων λαών. Μέχρι που έφτασε το 2000, όταν μετακόμισα πρώτη φορά στη ζωή μου, δεύτερη φορά στη ζωή μου, τεχνικά. Και πήγα από τη Θεσσαλονίκη φοιτητή στην Καβάλα, εκεί κάπου στο 2009 ήταν τέλη του 9 αρχές του 10, βασικά φθινόπωρο του 9 προς χειμώνα του 10, μετακόμισα και έφυγα από Θεσσαλονίκη και πήγα Καβάλα 2 χρόνια. Έπεσε στα χέρια μου ένα πολύ όμορφο βιβλίο, όλος παραδόξως ήταν από τις υπέροχες εκδόσεις, που, η καλύτερη μάλλον έκδοση που έχω πιάσει και είναι αυτή εδώ πέρα. Δεν ξέρω όσοι τα έχετε βρει, τα έχετε δει σίγουρα. Αυτή τη στιγμή νομίζω ότι αν υπάρχουν τα σκοτώνουν τα βιβλιοπωλεία και οι οίκοι. Ό,τι όπου υπάρχει θα το βρείτε. Sky βιβλίο, παγκόσμια μυθολογία. Γενικά ένα από τα πράγματα που μου άρεσε πάρα πολύ ήταν οι μυθολογίες του και των άλλων λαών. Δεν ξέρω, αλλά με εντυπωσίαζαν πάρα πολύ οι μυθολογίες των άλλων λαών. Μέχρι που ήρθε η φάση που ήταν μια πολύ καλή εισαγωγή, γιατί κάπως έτσι κατάλαβα τι είναι και όλα αυτά που διάβαζα, είχα ακούσει αναφορές ή δεν είχα ιδέα περί τίνος πρόκειται. Λοιπόν, ξεκινάει το συγκεκριμένο βιβλίο με την ελληνική μυθολογία. Εντάξει, είναι πολύ ποτπουρί. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Λοιπόν, και μετά περνάει και στους μύθους των υπολείπων λαών. Είναι ένα πολύ καλό introduction όσο θέλετε να ασχοληθείτε. Είναι πάρα πολύ ευχάριστο. Πάρα πολύ ευχάριστο. Δηλαδή σε φάση διαβάζετε νερό. Είναι πυκνογραμμένο σαν εγκυκλοπαίδεια. Αλλά πόσες σελίδες έχει? Έχει 350 σελίδες. Και είναι περιοδικό φάση το χαρτί του. Είναι αυτό το γυαλιστερό το χαρτί. Να σας δείξω κιόλας να δείτε. Λοιπόν, τι έχει μέσα, διάφορα. Έχει από ταινίες, έχει. Λοιπόν, ευχαριστώ πάρα πολύ, πραγματικά. Λοιπόν, σου λέει μέσα για τους θεούς της Σκανδιναβίας. Από τα. Έτυχε. Μυθολογία σκανδιναβική να μ' αρέσει. Ήταν η αμέσως δεύτερη επόμενη μετά την ελληνική που έμαθα. Πήρα μια γεύση. Γιατί είχα ένα πακέτο, ένα βιβλίο με παραμύθια, σας το είχα δείξει πιο παλιά. Και είχε μέσα κάποιες ιστορίες από τη Σκανδιναβία. Είχε τα μήλα της Ιντούν, είχε πως ο Λόκη ξεγέλασε το Μπάλντουρ. Το Μπάλντουρ δεν σκότωσε με τον Γκί, νομίζω αν δεν κάνω λάθος. Πως οι γίγαντες έχτισαν τα τείχη τους, πως φτιάχτηκαν τα τείχη της Άσγκαρντ και πως ξεγέλασαν τον γίγαντα για να μην τον πληρώσουν στο τέλος και τον σκότωσαν. Γενικά όλα αυτά τα ωραία, η εισαγωγή έγινε μέσα από παραμύθια, δηλαδή μέσα από ένα μικρό βιβλίο το οποίο έχει σε φάση παραμύθια. Οπότε εγώ διάβαζα μυθολογία νορβηγική και νόμιζα ότι είναι παραμύθια όταν το έκανα, όταν το διάβασα για πρώτη φορά. Τέλος πάντων, στη συνέχεια, εντάξει, ασχολήθηκα λίγο, έμαθα από εδώ, έμαθα από εκεί. Μέσα από διάφορες ταινίες, άνιμο, όμορφα πράγματα, πήρα διάφορες επιρροές. Λοιπόν,
Οπότε, κάπως έτσι, αυτό είναι ένα πολύ καλό introduction. Σας ξαναλέω, όποιος ψάξει και το βρει, και νομίζω υπάρχει. Και υπάρχει, γιατί θυμάμαι ποιος το έχει βάλει, Κωνσταντίνε, εσύ το έχεις βάλει, δεν θυμάμαι. Υπάρχει και σκαναρισμένο το συγκεκριμένο. Υπάρχει και σκαναρισμένο, οπότε όποιος δεν το βρει κανονικά, σε κανονικό αντίτιμο, μπορεί να το βρει σε PDF. Και νομίζω πρέπει να υπάρχει και εδώ μέσα στο link, νομίζω. Δεν είμαι σίγουρος 100%, αλλά είμαι σχεδόν σίγουρος ότι παίζει να το βρείτε και εκεί μέσα. Επίσης, πάρα πολύ καλό, αν θέλετε να ασχοληθείτε, να δείτε το American Gods. Υπέροχη σειρά. Τώρα νομίζω είναι να βγει το τρίτο season. Λογικά πρέπει να κυκλοφορήσει, αν δεν έχει κυκλοφορήσει ήδη το τρίτο season. Μα δεν ξέρω, η φάση των θεών μου άρεσε πάρα πολύ και ο Gaiman. Δεν ξέρω και τις προφορές καλά. Ο Neil Gaiman, τέλος πάντων, έχει κάνει πάρα πολύ ωραία δουλειά στο θέμα των μύθων. Επίσης μου άρεσε πάρα πολύ ένα που είχα διαβάσει δικό του, που ήταν η μύθη των Βορείων. Δεν θυμάμαι πώς λέγεται τώρα, αλλά και αυτό σε PDF υπάρχει εδώ μέσα. Ψάξτε το, βρείτε το, είναι πάρα πολύ ωραίο. Γενικά είπα να σας δείξω τα υλικά βιβλία που έχουμε, μύθους και ιστορίες και. Λοιπόν, και όχι τόσο τα PDF. Σε PDF έχω διαβάσει άλλα τόσα, αλλά έχει κάνει πάρα πολύ καλή δουλειά, ειδικά με τους μύθους των Βορείων. Και κατ' επέκταση και στο American Gods, που είναι comic και το κάνανε και σειρά. Τσεκάρετε το, ψάξτε το να το δείτε. Πώς το λέει, η μεταφορά. Το ότι τυπικά οι θεοί, που είναι το πολύ το λογικό και φυσιολογικό, είναι τυπικά η πίστη των ανθρώπων προς αυτούς και οι άνθρωποι δημιούργησαν τους θεούς, είναι πάρα πολύ ωραίο, πάρα πολύ ωραία εναλλακτική. Γενικά όσοι δεν το έχετε δει και δεν το έχετε καταλάβει, ο Neil Gaiman για παράδειγμα στο American Gods, όλο είναι δοσμένο ότι ξέρεις κάτι, οι πρώτοι θεοί, ναι, τρομερή σειρά. Το κόμικ άμα θέλετε διαβάσει, το λέει σειρά, είναι πάρα πολύ ωραία, τα λέει πάρα πολύ ωραία. Λοιπόν, τυπικά οι θεοί δημιουργήθηκαν σύμφωνα με τον Neil Gaiman, που μου άρεσε αυτή η εκδοχή, επειδή οι άνθρωποι άρχισαν να πιστεύουν σε διάφορα και η πίστη των ανθρώπων είναι αυτή που δημιούργησε τους θεούς. Οπότε κατ' επέκταση είναι οι θεοί που χάνονται και σβήνουν στην ιστορία και στη λύθη, είναι οι θεοί στους οποίους δεν πιστεύει και κανένας. Οπότε και άμα το καλαδείτε, σε πάρα πολλές θρησκείες υπάρχει αυτό το πράγμα, όσο και άμα διαβάσετε και μυθολογίες των κόσμων, θα δείτε ότι σε πάρα πολλές ξένες μυθολογίες υπάρχει αυτό ως επιχείρημα και ως τυπικά ιστορία, ότι όταν στους θεούς δεν πιστεύεις, όπως και για το Δία. Θυμάστε το Δία, τη τέτοια που του είχε κάνει, ποιος το είχε κάνει, ο Προμηθέας, που τον είχε καλέσει και καλά να φάει το δείπνο που είχαν σφάξει ένα μοσχάρι και επειδή ο Προμηθέας αγαπούσε, αγαπημένος ο Προμηθέας προσωπικά, το λάτρευα τον Προμηθέα, νομίζω ότι από το ελληνικό πάνθεο ο Προμηθέας είναι ο αγαπημένος μου. Μεγάλη διαφορά. Ναι. Δεν το έχω δει όλο. Έχω δει μέχρι το 5ο season. Έχω αφήσει τα άλλα 5. Λοιπόν, καλησπέρα. Όχι, τώρα ξεκινήσαμε, οπότε δεν έχει χάσει τίποτα. Λοιπόν, και ο Προμηθέας, για παράδειγμα, για να σας δώσω ένα mention από κάθε μυθολογία που μου έρχεται στο μυαλό. Ας πούμε, ο Προμηθέας είχε. Μάλλον οι θεοί παίρναν τις θυσίες των αρχαίων Ελλήνων, σφάζανε ένα μοσχάρι και έγανε το μοσχάρι στην πυρά και από τη μυρωδιά ήταν η θυσία που έφτανε πάνω στους θεούς, ρε παιδί μου, και τυπικά ήταν η προσφορά των ανθρώπων. Ο Προμηθέας, επειδή έβλεπε ότι οι άνθρωποι πεινούσαν, ρε παιδί μου, αν θυμάμαι καλά από τη μυθολογία, έκανε ένα τρίκ στους θεούς. Έσφαξε ένα μοσχάρι και τα καλά κομμάτια τα χώρισε σε καλά κομμάτια και τα κόκαλα. Πάνω από τα καλά κομμάτια έριξε προβιές, άντερα, κοιλιές και αυτά για να τα καλύψει. Και στο άλλο είχε ρίξει κάποια καλά κομμάτια κρέας και καλά για να το. Και φώναξε το Δία και του τα δίνει μπροστά. Καλά, ο Προμηθέας ήταν πραγματικά γαμάτος. Πραγματικά ο Προμηθέας ήταν ο καλύτερος ever. Μακράν για μένα ο Προμηθέας ήταν ο καλύτερος ever. Λοιπόν, και το πνεύμα νομίζω των αρχαίων Ελλήνων, ο Προμηθέας νομίζω τον προσωπεύει περισσότερο από όλους. Αν ένας άνθρωπος. Τιτάνας ήταν βασικά. Ένας μπορούσε να αντιπροσωπεύσει νομίζω το πνεύμα των αρχαίων Ελλήνων ήταν ο Προμηθέας, κανένας άλλος. Λοιπόν, και ξεγέλασε το Δία και του λέει διάλεξε τι θες από τα δύο. Έτσι ο Δίας διάλεξε αυτό που φαινότανε, ενώ στην ουσία πήρε τα κόκαλα. Λοιπόν, ήταν γαμάτος. Προμηθέας, fun fact, είναι και από τα πιο δυνατά σπαστικά μποσάκια στο Hades. Να το παίξεις αν δεν το έχεις παίξει. Θέλω να το παίξω, αλλά δεν έχει ταιριαστεί. Δοκίμασα το τέτοιο τις τελευταίες μέρες, τις προάλλες βασικά.
το οποίο έβγαλε η Ubisoft, που είναι πάρα πολύ διασκεδαστικό, είναι πάρα πολύ ωραίο. Όσοι θέλετε να το παίξετε και αυτό, είναι πολύ ωραίο παιχνίδι. Λοιπόν, όλα τα καλά κομμάτια στο, για το Δία. Μετά πάμε στο Θεό, τον, το δικό μας Θεό, που τίθεται όσοι είναι Ορθόδοξοι και καταπαίξει, Εβραίοι και. Αβραάμ πήγα να πω. Καλά, και άλλος ο Αβραάμ. Ο Κάιν και ο Άβελ. Γιατί ο Κάιν σκότωσε τον Άβελ? Γιατί δεν ανέβαιναν οι αναθυμιάσεις. Ο ένας είχε τα ζώα, ο άλλος είχε τη γη. Ο Θεός για κάποιο λόγο δεχόταν μόνο τις θυσίες του Άβελ, του Κάιν δεν ανέβαιναν προς τα πάνω. Οπότε κάπου τα πήρε. Άναψε κόκκινα ο Κάιν και τον έσφαξε τον Άβελ. Πάμε μετέπειτα. Θυσία του Αβραάμ. Γενικά σε φάση οι Θεοί θέλαν θυσίες. Οπότε οι Θεοί θέλοντας θυσίες γέμιζαν, φόρτιζαν μπαταρίες. Τέλος πάντων, αυτό είναι το αστείο της μυθολογίας. Και όταν οι Θεοί δεν παίρνουν θυσίες, τελειώνει η μπαταρία, σβήνει για κάποιο λόγο σε όλες τις μυθολογίες ανά τον κόσμο. Και έχει πάρα πολύ ωραίες ιστορίες παρόμοιες. Ξαναλέω, το ίδιο πράγμα αναφέρεται πάρα πολύ. Όποιος ασχοληθεί με αυτά, Κάιν, ναι, τα αδέρφια. Τα αδέρφια πριν γίνει μοναχογιός για λίγο καιρό ο Άβελ. Ο Άβελ, ο Κάιν. Και μετά ήταν ο Σιφ. Πώς το λέγανε, όχι Σιφ. Σιφ. Ο Σιφ νομίζω ήταν ο τρίτος. Δεν το θυμάμαι σίγουρα. Λοιπόν, τι ωραίες εποχές, Λοιπόν, και θα περάσω τώρα στροφή 190 μοίρες. Αφήνω το fun fact της μυθολογίας και θα περάσω σε κάτι πολύ πιο διασκεδαστικό. Ο Σιφ είναι ο σκύλος. Επίσης, Σιφ είναι η Dark Lord στον Άρχοντα, λέω. Τι λέω Άρχοντα, γιατί για Άρχοντα θα μιλήσω. Η Σιφ είναι η τέτοια. Η Dark, η σκοτεινή πλευρά της δύναμης. Λοιπόν, εν τω μεταξύ αυτό του όλοι κάνουμε mention από ένα παιχνίδι που έχουμε παίξει. Μια θεωρία λέει ότι ο Κάιν ήταν παιδί του Λούσιφερ και της Εύας και ο Άβελ παιδί της Εύας και του Αδάμ, γι' αυτό ο Άβελ έμεινε πάνω και ο Κάιν εξορίστηκε. Αυτά είναι ιστορίες. Δεν ξέρεις, καταρχάς δεν έγιναν τίποτα από όλα αυτά, μπορεί να μην είναι και στα αλήθεια. Εγώ έχω προτείνει όποιος θέλει να διαβάσει και είναι πάρα πολύ διασκεδαστικό, για μένα διασκεδαστικό γιατί είναι μυθοπλασία. Αλλά μην το παρκάνε στα σοβαρά ότι έτσι έγιναν, αλλά να διαβάσετε το Κάιν του Σαραμάγκου. Πραγματικά, όποιος διαβάσει το Κάιν του Σαραμάγκου θα ξετρελαθεί, το συνιστώ με τα χίλια. Και θα περάσω τώρα, δεν ξέρω, με μια απίστευτη κολλιά. Θα πάω στη μυθολογία που δημιουργούμε. Είδες, το έφερα από εδώ, το έφερα από εκεί. Ξεκινήσαμε από τις μυθολογίες που υπάρχουν, επιπήρξανε, και στις μυθολογίες που φτιάξαμε. Μπορείς να κάθεσαι να μιλάς για ώρες με αυτά. Λοιπόν, οπότε σας το στρίβω τώρα και πάμε στις μυθολογίες που φτιάξαμε εμείς. Που έφτιαξαν τέτοιο. Ένα από τα αγαπημένα μου, πραγματικά, Σιρμαρίλιον. Έτυχε το συγκεκριμένο. Το αστείο είναι ότι δεν έχω διαβάσει το συγκεκριμένο βιβλίο. Έχω διαβάσει το Σιρμαρίλιον που μου το δάνεισαν στο στρατό και μετά πήγα και τα αγόρασα. Οπότε έχω διαβάσει το Σιρμαρίλιον, αλλά δανεικό από άλλον. Και μετά πήγα και τα αγόρασα, αλλά το συγκεκριμένο που κρατάω στα χέρια μου δεν το έχω ανοίξει ακόμη. Λοιπόν. Ναι, είδες, κάνω τρίπλες. Είναι σε φάση. Βρε, γεια, καλησπέρα. Το φέρνω από εδώ. Κάνω καλά γυρίσματα όμως, έτσι. Κάνω καλά γυρίσματα. Το ξεκινάω από το ένα, σας το παρουσιάζω ομαλά. Δεν σας το κόβω απότομα. Λοιπόν, Tolkien. Θυμάμαι στο στρατό είχα ένα καημό. Ήθελα πάρα πολύ και έτυχε στις συζητήσεις να διαβάσω το Σιρμαρίλιον. Το ήθελα πάρα πολύ. Από Άρχοντα δεν θα πω ψέματα, την τριλογία δεν την έχω διαβάσει γιατί είχα δει τις ταινίες και η αλήθεια είναι ότι θέλω να το διαβάσω από τότε αλλά δεν έχω κάτσει ποτέ. Σοβαρά, αυτή είναι η αμαρτία μου και δεν ξέρω αν είναι και πολύ αμαρτία, αλλά δεν έτυχε να κάτσω να το διαβάσω. Τα έχω και σε PDF, υπάρχει μέσα στο link. Υπάρχει και μου έκανε ένας μαθητής μου κάποτε δώρο το νούμερο 3 πρέπει να μου έχει κάνει. Γενικά τα έχω όλα. Οπότε δεν έχει τύχει να κάτσω να το διαβάσω. Αλλά αυτό που ήθελα, γιατί έχω μια λόξα. Μια λόξα πάντα θέλω να το ξεκινάω από την αρχή κάτι. Όταν διαβάζω κάτι, όταν μαθαίνω κάτι, πάντα πάω στην πηγή. Πάντα ξεκινάω από που ξεκίνησε. Οπότε λέω, γιατί να το πιάσω από τον Άρχοντα, ας το πάρω ομαλά, ας ξεκινήσω από το Σιρμαρίλιον. Παιδιά, στο στρατό που λέτε, το συζητούσα. Και έτυχε στη Λέσχη, γιατί νομίζω το έχω ξανασυζητήσει κάποια στιγμή σε πιο παλιό live. Πήγα αποσπώντας στη Λέσχη στο Ναύπλιο. Και ένα από τα παιδιά που ήταν εκεί, ο Φώτης, χαιρετίσματα παρεπιπτόντως, τρομερός ο Φώτης, δάσκαλος χορού, τρομερός χορευτής και πολύ καλό παιδί. Λοιπόν, Καρουμπής, κάπως έτσι ήταν το τέτοιο, Φώτης τέλος πάντων. Λοιπόν, συζητούσαμε και μου λέει, ρε εσύ το έχω μαζί μου. Δεν μπορεί να φανταστεί την έκπληξή μου όταν μου λέει, ναι, πήρα στο στρατό το Σιρμαρίλιο να το διαβάσω, αλλά δεν έχω όρεξη να το διαβάσω. Θες να σου το δανείσω να το διαβάσεις? Μου λέω ναι.
Και κάπως έτσι ξεκίνησα εγώ να διαβάζω το Σιλμαρίλιον, το οποίο είναι τρομερό. Είναι υπέροχο, είναι η πρώτη εποχή των Τζωτικών, πώς ξεκίνησε ο Ιλούβαταρ και όλα τα όμορφα, ο Έλροντ, Γκαλάντριελ, όλα τα καλά τα παιδιά. Λοιπόν, το συνιστώ, είναι δύσκολο. Όχι δύσκολο γιατί δεν διαβάζεται ευχάριστα ή οτιδήποτε, γιατί έχει πάρα πολλά ονόματα. Δηλαδή πρέπει να είσαι με ένα χαρτί και ένα μολύβι και να σημειώνεις ονόματα. Πραγματικά πρέπει και μέσα, μετά εγώ, αφού τέλειωσα το στρατό και το διάβασα, 2 χρόνια μετά το βρήκα και το αγόρασα 5 ευρώ. Αυτό πραγματικά είναι από τις καλύτερες αγορές που έχω κάνει. Ένα 5 ευρώ το βρήκα από το Insomnia, που εκεί το τσέκαρα. Έχω μέσα και την ημερομηνία από τότε το αγόρασα. Λοιπόν. Είναι υπέροχο και θέλω να το ξαναδιαβάσω, γιατί θέλω να το ξαναδιαβάσω. Δηλαδή, είναι ένα βιβλίο που πραγματικά θέλω να ξαναδιαβάσω. Έχει μέσα 17 ευρώ έκανε. Wow. Εγώ το πήρα ένα τάλιρο πάντως. Έχει μέσα και το χάρτη. Το οποίο. Ο χάρτης είναι πάρα πολύ ωραίος. Είναι χάρτη, είναι πάρα πολύ ωραία εκτύπωση. Νομίζω φαίνεται αρκετά καλά, ε. Τι λέτε? Να σας δείξω. Έχει τις περιοχές μέσα. Είναι το Beleriand. Περιοχές του Βορρά. Και είναι αυτοί οι ωραίοι χάρτες που είναι, παιδί μου, τυπωμένοι, αλλά έχουν και αυτές τις λεπτομέρειες με το χέρι γραμμένες. Νομίζω ότι, ναι. Τέλος πάντων, είναι πολύ καλό deal το βιβλίο αυτό. Όποιος το βρει, ας το αγοράσει πραγματικά, Sir Marillion. Πάρτε το, αξίζει. Περάστε ξανάρχοντα να μην το διαβάσετε, δεν με νοιάζει πραγματικά. Αυτό όμως πρέπει να το διαβάσετε. Χάρτη του Skyrim. Η αλήθεια του χάρτη του Skyrim δεν το έχω, αλλά έχω άλλους χάρτες. Γιατί ένα από τα μεγάλα μου πάθη από παιδί ήταν η συλλογή χαρτών. Έχω ολόκληρη συλλογή με άπειρους χάρτες και είναι στο χωριό αυτή τη στιγμή. Τόσο το έχω μια βαλίτσα στην οποία πάντα μάζευα χάρτες. Και πραγματικά όταν το πρωτοείδα αυτό, ότι είχε το χάρτη, ξετρελάθηκα. Λοιπόν. Τεχνικά. Δεν νομίζω ότι μπορείς να το πεις ότι είναι επίπεδη. Δεν ξέρω, δεν νομίζω ότι είναι επίπεδη. Όχι. Κανονικά σφαίρα είναι. Είναι κάτι. Είναι σαν σου λέω πώς είναι η γη στο τέτοιο. Στο Game of Thrones. Πανομοιότυπη. Να απλά εστιάζει σε ένα μέρος. Τώρα το τι γίνεται γύρω-γύρω δεν θα μάθουμε ποτέ. Γιατί πέθανε ο Tolkien, αλλά ναι. Το God of War το έχω. Το God of War θέλω να το κάνω κορνίζα. Είναι εκεί πίσω ο χάρτης του God of War από το τελευταίο. Κάπου εκεί πίσω. Μέσα στο ράφι πάνω. Πρέπει να το κάνω κάδρο. Λοιπόν, ο Πάνινος. Α, περίμενε. Είναι σε φάση απλά πετάγεσαι, το παίρνεις από το τέτοιο. Ενώ μεταξύ κάπου πέσαν και τα ακουστικά, πέσαν στο πάτωμα, δεν πειράζει. Υγεία. Για μένα και τα ακουστικά όχι. Λοιπόν, αυτός εδώ είναι ο χάρτης από το God of War. Για να μην σας λέω βλακίες, ντάντος. Υπέροχος χάρτης, τρομερός χάρτης. Είναι από τους χάρτες πραγματικά που τους θες να μπουν στον τοίχο σου. Εγώ το φυλάω, κάποια στιγμή θα μπει, απλά θέλω να βρω τον κατάλληλο χώρο. Δεν το κορνίζαρα ακόμη, αμαρτία, αλλά ναι. Λοιπόν, αξίζει. God of War, παιχνιδάρα παρεπιπτόντως. Λοιπόν, Sir Marillion που λέτε, Sir Marillion. Παιδιά, δεν χωράνε άλλα κάδρα. Να σας δείξω τώρα, θα σας πάρω λίγο πάνω. Καταρχάς, βλέπετε ένα από τα αγαπημένα μου κομμάτια που έχω κορνιζάρει είναι αυτό εκεί πίσω. Εκείνο από εκεί πάνω. Λοιπόν, να σας δείξω τώρα. Εκεί πέρα, αυτό εδώ, είναι από το... από το Souls, Dark Souls. Είναι το γράφει πάνω είναι θηρεός και γράφει Praise the Sun. Αυτό μην το δίνετε σημασία. Και εδώ πάνω... λοιπόν, προσέξτε. Και εκεί πέρα είναι το Samuel, Link και άλλα ωραία. Λοιπόν, ακριβώς πάνω από το γραφείο είναι αυτά εδώ. Λοιπόν... οπότε καταλαβαίνετε ότι ναι... ένας φίλος και χαιρετίσματα πολλά επίσης, που δεν είμαι σίγουρος ότι βλέπει, αλλά αν το δεις Ιωάννη πραγματικά, έχει κάνει, πώς το λένε, έχει κάνει σφραγίδα από τέτοιο. Από αλχημία και καλά στο ταβάνι, που ήταν πάρα πολύ ωραίο. Λοιπόν, έχω αρκετό χώρο, το ταβάνι χωράει. Στο καινούργιο σπίτι δεν ξέρω όταν έρθει η ώρα να πάω πώς θα είναι. Ελπίζω κάποια από αυτά να καταφέρω να τα κάνω, γιατί εδώ μου δόθηκε ο χώρος και το έφτιαξα. Όλα είναι καμβάδες. Και κάτσα τα έφτιαξα, ρε παιδί μου, με κόπο και χρόνο. Λοιπόν, ναι. Είναι από τα πράγματα που μου αρέσουν και τα καμαρώνω. Τέλος πάντων, πάντως
Πιάστε το, διαβάστε το. Σιρβαρίλιο να αξίζει με τα χίλια. Ο κόσμος, και είναι η αλήθεια, να πω τις χαζομάρες μου τώρα κι εγώ, αλλά με είχε παρακινήσει πάρα πολύ. Είχαμε κάνει με τους φίλους μου, μας αρέσαν να κάνουμε κάποια στιγμή κάποιες ιστορίες και καλά. Είχαμε βρει μια πάρα πολύ ωραία ιστορία και είχα κάτσει για αυτή την ιστορία και καλά που είχαμε συζητήσει να φτιάξω τον κόσμο. Και είναι από τα πράγματα τα οποία είχα ξεκινήσει, ξέρεις, αυτά τα χαζά που λες, θέλω να γράψω, θέλω να κάνω. Και ξεκίνησα να γράφω στα παλιά τα χρόνια, όταν ήμουν ακόμα φοιτητής, ένα κάτι παραπλήσιο, καμιά σχέση βέβαια, δεν συγκρίνεται το ένα με το άλλο, αλλά ένα όμορφο παραμύθι, μια ιστορία. Και ξεκίνησα φτιάχνοντας το χάρτη και καλά, σε φάση πώς είναι ο χάρτης της περιοχής που ήθελα να κάνω. Αυτό το έχω φτιάξει εγώ. Δεν είναι κάτι το ιδιαίτερο, αλλά είναι αρκετά ενδιαφέρον έτσι πώς το είχαμε στο μυαλό μου. Και άρχισα να γράφω, εντωμεταξύ όλο με τέτοιο. Λοιπόν, άρχισα να γράφω, να γράφω. Μέχρι που στο τέλος άρχισα και σχεδίαζα δεξιά και αριστερά διάφορα πράγματα που μου άρεσαν πάρα πολύ. Γενικά, ναι. Θα μπορούσε να πει κάποιος ότι το έχω λίγο, ελάχιστα. Και επειδή σε κάποια φάση αυτό με τα ονόματα με είχε επηρεάσει πάρα πολύ από τον τέτοιο, πάρα πολύ από τον Tolkien, πάρα πολύ όμως, έχω γράψει εδώ πέρα, ξεκινούσα και έφτιαχνα τα τέτοια. Ναι, το είχα κάνει story κάποτε, μπράβο. Και πιθανά ονόματα και εκεί. Αλλά θα σας πω ένα πράγμα το οποίο το έχω παρατηρήσει ανά τα χρόνια. Ξέρετε ποιο είναι το πρόβλημα μας τους Έλληνες? Ότι τα περισσότερα ονόματα θέλουμε να είναι τύπου αλλάρχοντα. Γενικά ο άρχοντας έχει επηρεάσει πάρα πολύ την μυθολογία, πάρα πολύ, πολλούς κόσμους, πάρα πολλά πράγματα. Γενικά ο πατέρας ο άρχοντας. Ο Tolkien είναι ο πατέρας, όπως είναι ο Lovecraft ο πατέρας του διαστημικού τρόμου και όχι μόνο. Ο Lovecraft είναι ο πατέρας της φαντασίας, θα λέγει κάποιος. Άνετα όμως. Ο Tolkien βασικά. Lovecraft, λοιπόν. Ναι. Απλά θα ήθελα κάτι καινούριο, κάτι που να μην υπάρχει, κάτι πρωτότυπο. Αυτό είναι η φάση για όλο το όλο concept. Τέλος πάντων, που λέτε, το πρόβλημα αυτό είναι όταν πας να γράψεις ονόματα. Τα ονόματα λοιπόν, εμένα μου αρέσουν πάρα πολύ τα ελληνικά ονόματα. Αλλά ποιο είναι το πρόβλημα? Ότι τα ελληνικά ονόματα δυστυχώς δεν ακούγονται τόσο ιδανικά, τόσο ιδιατά όταν πας να περιγράψεις το φανταστικό. Γιατί μέσα μας έχει περάσει πάρα πολύ το ότι το φανταστικό περιγράφεται με ονόματα τύπου άρχοντα. Και θα το δείτε από πάρα πολλούς. Όλοι έχουμε παίξει WoW, όλοι έχουμε παίξει οτιδήποτε έχουμε παίξει. Τα nickname που βάζουμε στον εαυτό μας είναι τέτοιο. Το δικό μου nickname για παράδειγμα ήταν το Desperagon. Μέχρι και σήμερα στα games θα με βρείτε Desperagon. Και είναι ο Desperagon, όπως προκύψε, είναι ένας θεός που είχα φτιάξει για αυτό το τέτοιο. Οπότε άρχισα να το χρησιμοποιώ και καλά σαν nickname σχεδόν στα παιχνίδια που παίζω. Οπότε αν πετύχετε κάνα Desperagon στην τότε, εγώ θα είμαι αυτός. Λοιπόν. Και κάπως έτσι, ναι. Είναι επιρροή το συγκεκριμένο. Σας ξαναλέω. Λοιπόν. Και μετά θα κάνω στροφάρα, όχι στροφή. Θα περάσω σε ένα. Καταρχάς, Forgotten Realms. Τα Forgotten Realms, την ιστορία του Dridge the Erden, την έχω ψηφιακή. Είναι ακριβώς μέσα στο link. Λοιπόν, οπότε όσοι θέλετε, ψάξτε τα, διαβάστε. Είναι τρομερά. Αλλά δεν τα έχω κανονικά. Δεν τα έχω έντυπα. Τα έχω ψηφιακά. Αλλά αυτό που έχω έντυπο και με επηρέασε και έχω αγοράσει όλη τη σειρά από τα Dragonlance. Γενικά υπάρχουν δύο σχολές αυτή τη στιγμή. Βασικά προκύπτουν κι άλλες. Αλλά στο φανταστικό αυτή τη στιγμή νομίζω είναι δύο επικρατέστες. Είναι τα Dragonlance που όπως καταλαβαίνετε έχουν επηρεαστεί πάρα πολύ από τους δράκους. Και τα Forgotten Realms που είναι πιο D&D κατάσταση. Αν τα λέω καλά, γιατί μπορεί να τα λέω και λάθος. Αλλά έτσι όπως το έχω εγώ στο δικό μου κεφάλι τα λέω. Λοιπόν, έτυχε. Αυτά εδώ τα αγόρασα 5 ευρώ. Τώρα, αν πει, είναι το επεισόδιο του 5 ευρώ, θα μπορούσα να πω σήμερα. Γιατί περισσότερα από αυτά τα πήρα από άνθινα. Αλλά ναι, λοιπόν. Αγόρασα κι εγώ σαν παιδί, ενθουσιάστηκα, βλέποντας 3 τέτοια βιβλία, 5 ευρώ. Τα λέω ότι θα τα πάρω, να δοκιμάσω, να δω τι είναι, ρε παιδί μου. Και είναι από τα κλασικά, νομίζω οι περισσότεροι τα έχουν διαβάσει αυτά. Wes Hickman. Λοιπόν, είναι το Ιδράκι στην Ανοιξιάτικη Αυγή. Είναι το φθινοπορεινό, δειλινό και χειμωνιάτικη νύχτα. Λοιπόν, τρομερή τριλογία. Τρομερή τριλογία. Πέροχη τριλογία. Και σε βάζει το τρυπάκι να θες να ασχοληθείς να πιάσεις και τα υπόλοιπα. Τα υπόλοιπα είναι η μύθη του Χούμα, 1002 ωραία πράγματα. Εδώ ο Κωνσταντίνος κάνει την υπέρβαση κάθε φορά πραγματικά. Πατήστε πάνω, θα τα βρείτε όλα. Να δω κι εγώ να πατήσω, να δω ποια δείχνει παρεμπιπτόντως. Λοιπόν. Μυθολογία, μύθι, μπράβο. Μπράβο, μπράβο. Μπράβο. Τσεκάρετε, πραγματικά τσεκάρετε. Έχει τα πάντα όλα. Αχ, τι ωραία.
Α, έχει και του Νίλ Φίλιπ, μύθι από όλο τον κόσμο είναι αυτό. Πού το, μπράβο. Μπράβο. Λοιπόν, μυθολογίες, Roman Mythology. Και έχω και άλλο ένα. Το link έχει τα βιβλία της μυθολογίας. Μπράβο, αυτή η Νικόλ. Ευχαριστώ ρε, ευχαριστώ. Πράγματι δεν ήταν ανάγκη, αλλά χίλια ευχαριστώ, ειλικρινά. Επίσης, να φτιάξω αυτό εδώ τόση ώρα, δεν το πρόσεξα. Λοιπόν, αυτό εδώ πέρα, θα το βάλουμε να φαίνεται λίγο πιο εντυπωσιακό. Τι τσεκτεκνάω, είμαστε άρρωστε. Λοιπόν, είναι η ιστορία Δράκη. Όποιος θέλει να ασχοληθεί με δράκους, τους λατρεύω τους δράκους, τους αγαπάω τους δράκους. Πεθαίνω για δράκους. Κυριολεκτικά είναι το αγαπημένο μυθολογικό είναι ο δράκος. Δεν υπάρχει κάτι άλλο εκτός από δράκο για μένα. Λοιπόν, όλα τα άλλα είναι ταπεινά και καταφρονεμένα, πραγματικά. Πραγματικά. Οπότε, τσεκάρετε τα. Είναι πάμφθινα, θα τα βρείτε πραγματικά πάμφθινα. Και νομίζω ότι υπάρχουν επίσης και στο link της Νικόλ που δίνει ο Κωνσταντίνος. Αν το ψάξετε λίγο στα βιβλία πιο πάνω, πάτε σε άλλους φακέλους, θα τα βρείτε. Λοιπόν, αξίζει. Αξίζει με τα χίλια κάποιος να ασχοληθεί με αυτό. Και θα σας δείξω τώρα. Τώρα μου βάλετε σε φάση. Δώστε μου λίγο νανοδευτερόλεπτα. Νανοδευτερόλεπτα. Μην πάτε πουθενά. Εκεί που είστε, μείνετε. Δευτερόλεπτα. Είναι τα τελευταία που έχω βγάλει από τα live. Κάτα καφέ για χάρη μου. Χίλια. Εν τω μεταξύ, πάμε από live σε live. Έρχεσαι εσύ που δεις τα donation από τα live. Λοιπόν, τα δίνω εγώ σε άλλους μετά. Λοιπόν, δευτερόλεπτα. Μην πάτε πουθενά να σας δείξω κάτι υπέροχο που πήρα. Κάτι πολύ ωραίο, αλλά το έχω ξεχάσει μέσα. Δεν αργώ, να είναι δευτερόλεπτα. Γεια. Μείνετε, δευτερόλεπτα. Λοιπόν. Λοιπόν, στο concept βιβλίο του 5 ευρώ, εν τω μεταξύ άνοιξα την πόρτα, αλλά δεν πειράζει, σου φαίνεται σκοτεινό. Κάνει αντίθεση. Λοιπόν, στο concept του 5 ευρώ έχω και αυτό εδώ. Λοιπόν, το οποίο είναι πολύ ωραίο βιβλίο. Είναι του The Mammoth Book of Celtic Myths and Legends. Λοιπόν, το συγκεκριμένο το πήρα από το Book Depository, έκανε 9-10 μήνες να μου έρθει. Το είχα. Κάπου χάθηκε στο δρόμο. Πραγματικά. Αλλά δεν με νοιάζει γιατί έκανε 5 ευρώ. Αλλά έφτασε, το βρήκε το δρόμο για το νησί. Λοιπόν, δεν ξέρω αν υπάρχει ακόμη. Όποιος το βρει, ας το πάρει. Είναι τρομερό βιβλίο. Έχει μέσα όλους τους κέλτικους μύθους σχετικά με μυθολογία. Αξίζει. Πραγματικά είναι από τα καλύτερα βιβλία. Είναι του Peter Beresford Ellis. Οπότε νομίζω είναι. Και από ό,τι έχω δει και τα reviews είναι τρομερό. 5 ευρουλάκια, τσιμπήστε το. Νομίζω υπάρχει ακόμη, το είχαν βγάλει προσφορά. Υπάρχει σε PDF σίγουρα. Υπάρχει σε PDF γιατί το έχω το PDF, αλλά. Ναι. Και αυτή είναι η διαφορά, ρε φίλε. Δες τώρα. Είναι βιβλίο, εντάξει, είναι το χαρτί και το απλό το αγγλικό. Μεγάλη γραμματοσειρά, πυκνή. Λοιπόν. Αλλά ναι. Εντάξει, είδε σε φάση πώς ταιριάζει. Σας έχω βάλει όλα ό,τι 5 ευρώ έχω πάρει από βιβλίο μέχρι τώρα. Πήρα και το donation των 5 ευρώ, κύριε. Είδε. Είναι αυτά τα smooth transitions, ρε παιδί μου, που γίνεται από το ένα στο άλλο. Τέλος πάντων, πολύ όμορφα βιβλία. Αξίζει. Εν τω μεταξύ, είχα μια συζήτηση πριν και όντως με έβαλε σε σκέψεις. Γιατί σε φάση, ρε παιδί μου, κάποιος μπορεί να μην θέλει να ασχοληθεί με κάτι. Γιατί όταν διαβάζεις τον κόσμο κάποιου άλλου, ξέρω τι κάνω. Σε φάση, το ένστικτό μου πάει πάντα από μόνο του. Λοιπόν. Αλλά τι γίνεται τώρα. Εν τω μεταξύ, λέω για Άρχοντα, ας ανάψω μια τζούρα από την τέτοια του Bilbo. Γιατί η μυθολογία χωρίς το original δεν γίνεται. Λοιπόν, και συζητούσαμε ρε παιδί μου, και είναι αυτό το ότι όταν θες να μιλήσεις, να ασχοληθείς με τη μυθολογία του οτιδήποτε, είτε πρόκειται για φανταστική λογοτεχνία, είτε πρόκειται για κανονική μυθολογία. Αν και η αλήθεια είναι η κανονική μυθολογία μου αρέσει περισσότερο, τι ξέρεις είναι αυτό, ξέρεις τι θα πιάσεις, ξέρεις που θα τελειώσεις και που θα ξεκινήσεις. Όταν πιάσεις, ας πούμε, το Dragonlance, για παράδειγμα. Καλησπέρα, καλησπέρα, Χρήστο. Λοιπόν, όταν πιάσεις το Dragonlance, για παράδειγμα, σε πάει. Είναι άπειρα τα βιβλία, δεν ξέρεις πού θα ξεκινήσεις και πού θα σταματήσεις. Οπότε μια συμβουλή που θα είχα να δώσω σε κάποιον ο οποίος ασχολείται με το όλο σπορ, διαβάζει Forgotten Realms, και ίσως οι περισσότεροι που το έχετε ξεκινήσει να το έχετε νιώσει, ότι κάποια στιγμή μπουκώνεται και λες πόσο ακόμα. Ας πούμε, εγώ διάβαζα το Elric και θέλω να διαβάσω και το Quorum τώρα. Αλλά λέω ρε φίλε, πόσοι κόσμοι εκεί πάνω που έπιασα το Elric και ψήθηκα, μου λέει, ξέρεις κάτι, ο Elric ήταν ένα κομμάτι από όλο αυτό. Υπάρχουν άλλοι τρεις χαρακτήρες βασικοί, διάβασε τους. Σου λέω κάπου, όπατσι. Λοιπόν, πιο πολύ καπνίσει εσύ από την πύλη μου. Χαλαρά. Εντάξει, πρέπει να πάρω και του Γκάνταλφ, αλλά κάποια μέρα θα γίνει και αυτό. Τσέρτζ Βάρντεν είναι αυτές. Και επίσης, fun fact.
Τσέρτζ Βάρντεν, έχετε δει την πίπα που έχει ο Γκάνταλφ στο ραβδί του. Καταρχάς, πρώτα απ' όλα, η πίπα του Γκάνταλφ στο ραβδί του μπαίνει στο ραβδί. Δηλαδή είναι σε φάση, τη βγάζει από το ραβδί ενσωματωμένη. Τρομερό. Δεν υπάρχει αυτό που έχω δει. Νομίζω πες να το έχετε δει το meme. Είναι σε φάση, η πίπα του Γκάνταλφ έχει το ραβδί τρυπά κράπ και κουμπώνει πάνω στο ραβδί. Καλά, εντάξει. Αν μόλις ασπρίσω τελείως, γιατί είμαι σε καλό δρόμο να ασπρίσω. Πραγματικά είμαι σε πολύ καλό δρόμο να ασπρίσω. Ήδη έχω αρχίσει να ασπρίζω δεξιά-αριστερά. Κοίτα, κυκλάκια κάνω. Αλλά εντάξει. Λοιπόν, και που λέτε, όποιος θέλει να ασχοληθεί, πρέπει να ξέρει ακριβώς που θα εστιάσει ή να το ανακαλύψει το δρόμο μόνος του. Και τι εννοώ ρε παιδί μου, όταν πιάνεις τα Dragonlance για παράδειγμα, είναι άπειρες ιστορίες. Πιάστε, αν θέλετε να ασχοληθείτε, μικρές τριλογίες ή διλογίες, γιατί σας ξαναλέω, θα φτάσει κάποια στιγμή κάποιος που θα μπουκώσει. Θα πει δεν αντέχω άλλο, πραγματικά, διάβασα όλα τα Elric. Να διαβάσω και το Quorum, γιατί συνδέει την ιστορία και κάπου ξενερώνει. Είναι αυτή η στιγμή που έρχεται το ξενέρωμα. Με αυτό που διαβάζεις, γιατί όλοι το περνάμε πάνω κάτω όσοι ασχολούνται με το σπορ. Λοιπόν, είναι εκείνο το μικρό ξενέρωμα και λες τώρα να ασχοληθώ και με τα άλλα. Οπότε θα το αφήσεις και θα πας κάπου αλλού ή θα το συνεχίσεις. Οπότε πάτε εξ αρχής να ξέρετε τι σας γίνεται και αν σας ενθουσιάσει κάτι απλά ακολουθήστε το και μην μετανιώνετε γι' αυτό. Πραγματικά, πέστε με τα μούτρα και διαβάστε. Και επίσης, μια που σας έλεγα για τον Άρχοντα και για την πίπα του Γκάνταλφ, η πίπα του Γκάνταλφ, αυτή η τέτοια είναι Church Warden. Και τι λέτε Church Warden το είδος? Γιατί αυτές τις είχαν νυχτοφύλακε στις εκκλησίες, εξού και Church Warden. Είναι γερμανική λέξη για την πίπα του νυχτοφύλακα. Γιατί ο νυχτοφύλακας, έτσι όπως κάθεται νοχελικά, δεν πιάνει την πίπα. Τώρα βλέπετε αυτή την κρατάω. Την αφήνει και έχει τα χέρια του κάτω. Γιατί παίζει ρόλο του πώς κρατάς. Για παράδειγμα, τώρα βλέπετε το χέρι μου είναι λίγο πιο χαλαρό, πιο κάτω. Ευχαριστώ πάρα πολύ για το. Ισχύει αυτό με το στανταλόν, πραγματικά. Πραγματικά. Και το Χάρι Πότερ είναι εύκολο και γρήγορο. Ευχαριστώ για το follow. Λοιπόν, οπότε, εγώ τώρα για παράδειγμα είμαι πιο χαλαρό γιατί είναι πιο μακριά από το χέρι μου από το πρόσωπό μου. Τα μποκεράκια, τα κοντά, το χέρι σου πάει πιο κοντά. Οπότε κουράζεσαι περισσότερο. Church Warden λοιπόν είναι αυτές οι τεράστιες που απλά κάθεσαι νοχηλικά στην καρέκλα έτσι και καπνίζει μόνη τη η πίπα. Και επίσης έχει μακρύ σωλήνα για να ψύχει τον καπνό πιο γρήγορα. Ιστορίες. Για πίπες, κυριολεκτικά θα μπορούσε να πει κάποιος. Απλά το κακό είναι ότι σβήνει πάρα πολύ γρήγορα. Γιατί είναι ο καπνός συγκεκριμένος. Λοιπόν, Harry Potter δεν έχω διαβάσει. Τώρα μπορείτε να με πετροβολήσετε, αλλά Harry Potter δεν έχω διαβάσει και δεν ξέρω αν θα διαβάσω. Δεν ξέρω αν με ψήνει να διαβάσω. Ναι, εντάξει, εννοείται και ποιος δεν έχει κάνει. Και εδώ θα περάσω σε κάτι που ξέρουμε και είναι πολύ οικείο για μένα και το γομάρι. Ναι, εννοείται, προφανώς και ναι. Προφανώς και ναι. Το γίγαντα το ότι θα σε έλαβα στο Twitch δεν το περίμενα. Έλαβα. Αλήθεια. Και να που να είμαι. Ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Λοιπόν, τώρα θα σας δείξω κάτι το οποίο ήθελα πάρα πολύ καιρό να το δείξω. Η αλήθεια είναι ότι το παιδί που τα έγραψε το ξέρω. Το ξέρω. Είμαστε φίλοι. Ποιο Σπύρος το ξέρει. Λοιπόν, Ζαφυρίου. Είναι από το ίδιο χωριό. Λοιπόν, είναι ένα χωριό εδώ πιο πάνω στο βορρά της Λίμνου. Είναι πολύ ωραία βιβλία. Θα τα βρείτε, είναι πάμφθινα. Και το δείχνω κυρίως γιατί πραγματικά είναι πάρα πολύ ωραία βιβλία και αξίζει. Δεν το έχετε ακούσει ποτέ, είναι η πρώτη φορά που τα ακούτε, ίσως και τελευταία που θα τα ακούσετε κάπου, γιατί κανένας δεν κάνει διαφήμιση σε αυτά. Λοιπόν, αλλά πραγματικά αυτά τα βιβλία ήθελα να σας τα δείξω εδώ και πολύ καιρό τα έχω στη βιβλιοθήκη μου. Λοιπόν, η μάγισσα του Μπίλθορ. Του Κώστα του Ζαφυρίου, πολύ καλός φίλος και πάρα πολύ καλός συγγραφέας. Τσεκάρετε το. Και η συνέχειά του, ή αυτό είναι το, ναι, αυτή η συνέχειά του προφανώς, είναι το «Η γη της Αριζάν». Παίζει να έχουν κοντά στο 10 ευρώ, πραγματικά 10 με 10 ευρώ. Αν τα βρείτε, γιατί η αλήθεια είναι ότι είναι λίγο δυσέβρετα, έχω και αφιέρωση μέσα. Λοιπόν, πολύ καλός φίλος. Τώρα έχουν γράψει «Οι περιπέτειες του μικρού Νικόλα», ένα άλλο βιβλίο. Λοιπόν, θα ζήγαγα τα λεφτά μου πίσω λέει, αλλά ναι. Λοιπόν, είναι η φάση, εν τω μεταξύ, έχω γνωστό που τα έχει διαβάσει, τα καλύτερα έχει πει, ισχύει, είναι πάρα πολύ ωραία βιβλία, πραγματικά αξίζει να τα πιάσετε, πάρα πολύ και είναι πάμφθινα. Πάρα πολύ ωραία ιστορία, πάρα πολύ ωραία ιστορία.
είναι τα χρονικά της αντάκρης. Διλογία είναι προς το παρόν. Υπάρχει και ένα τρίτο. Θα βγει και τρίτο. Αν φιλοτιμηθεί αυτός ο Κώστας και το γράψει ποτέ. Πραγματικά δεν πρέπει να το έχει. Αλλά τώρα θα πάει να γίνει πατέρας. Προετοιμάζεται να γίνει πατέρας τώρα. Με το καλό θα πω εγώ. Λοιπόν, είναι πολύ καλός ο Ζαφύριου. Πάρα πολύ καλός. Πάρα πολύ καλός. Αξίζει να τα ρίξετε μια ματιά. Αν τα βρείτε, διαβάστε τα. Δεν θα χάσετε. Και τα έχω πολύ καιρό και θέλω να μιλήσω για αυτά, αλλά να λέω, θα τα δείξω σήμερα. Ευκαιρία είναι. Είναι από τα βιβλία που. Σκεφτείτε, είμαστε φίλοι και πήγα και τα αγόρασα κανονικά. Σε φάση δεν περίμενα να μου τα δώσει οτιδήποτε. Και του πάω μια μέρα, του λέω, ήρθα, γιατί πήγα στο σπίτι του για καφέ. Πριν καραντίνες και αυτά, πήγαινε ερχόμουν. Παίζαμε επί τραπέζια και. Του λέω, ήρθα. Μου λέει, πάρτα, πέγραψέ τα και θέλω και καλή αφιέρωση μέσα. Λοιπόν, οπότε ναι. 2-3 φορές έχουμε κάτι να μιλήσουμε, μόνο μίλαγε ήταν. Ναι, είναι πολύ καλός ο Κώστας. Πραγματικά. Χαιρετίσματα επίσης. Ήταν να κάνω και ειδικό επεισόδιο. Κώστα, μην με γράφεις. Έλα να το κάνω μαζί αυτό το επεισόδιο το έρμο. Το λέω εδώ και πόσο καιρό. Πρέπει να τον πάρω τηλέφωνο. Αλλά ναι, αξίζει να το διαβάσετε. Λοιπόν. Διλογία είναι προς το παρόν, οπότε δεν έχουμε φτάσει στην τριλογία. Τώρα γράφεται το τρίτο. Ευελπιστώ να τελειώσει κάποια στιγμή. Πάντα ναι. Και θα περάσω σε ένα αγαπημένο. Σήμερα δεν ξέρω αν θα τραβήξει πολύ ή λίγο. Μάλλον το βλέπω για μικρό επεισόδιο, γιατί είμαι σε φάση και εγώ λίγο περιεκτικός. Πολύ περιεκτικός. Ποιος ο Κώστας, ποιος να το έλεγε αυτό. Ποιος να το πίστευε ότι ο Κώστας δεν θα μιλήσει τόσο πολύ. Ο Κώστας που μιλάει κατάπαυστα. Λοιπόν. Ίσως να φταίει και η μέρα που άνοιξε και είναι ακόμα μέρα έξω και παρασύρωμαι. Γιατί νομίζω ότι είναι ακόμα μέρα, όχι παρασύρωμαι και νομίζω ότι είναι μέρα. Είμαστε ήδη μία ώρα, κυριλέα. Και θα είναι και περιεκτικό για κάποιον να τα ακούσει πλάκα-πλάκα, γιατί είναι τεράστια τα επεισόδια που κάνω. Λοιπόν, θα σας δείξω ένα βιβλίο. Τώρα, πέρα από την τέτοια. Αυτά είναι από τα αγαπημένα. Μιλάμε πάρα πολύ. Και πού να μας ακούσετε, γιατί. Jet lag από την αλλαγή ώρα. Ναι, ισχύει. Να σας πω, δεν είχα ποτέ τις αυταπάτες ότι μπορώ να γράψω καλά. Δεν θα πω ψέματα. Μπορεί να μ' αρέσει να μανουριάζω, να μ' αρέσει η όλη φάση, να προσπαθώ να γράψω να. Αλλά δεν έχω αυταπάτες ότι μπορώ να γράψω ένα πλήρες βιβλίο σε φάση από την αρχή μέχρι το τέλος. Δεν ξέρω γιατί. Δεν το έχω στο μυαλό μου. Όχι, δεν ξέρω. Δεν έχω δοκιμάσει τόσο. Διηγήματα κυρίως μ' αρέσει να γράφω και μικρά παραμύθια και ιστορίες. Μ' αρέσει να συνθέτω μικρές ιστορίες. Μ' αρέσει να λέω ιστορίες. Βασικά είμαι πολύ καλό στο να λέω ιστορίες, αρκεί να τις κατέχω καλά. Λοιπόν, και μια που μιλάμε για ιστορίες, θα σας δείξω κάτι που πραγματικά αξίζει να το πάρετε. Αξίζει να το πάρετε με τα χίλια. Και αυτό φθηνό ήτανε. Κάνα 5 ευρώ, 10 ευρώ το πήρα. Κάπου εκεί μέσα έπαιζε τιμή. Μεταξύ σήμερα τα βιβλία είναι πολύ οικονομικά που σας δείχνω. Αλλά αν το βρείτε, τσιμπήστε το με τα χίλια. Είναι ένα από τα βιβλία που δεν πίστευα ποτέ ότι θα μ' άρεσαν τόσο πολύ. Έχει 2-3 τρομερές ιστορίες μέσα. Είναι ένα βιβλίο το οποίο βγήκε παράλληλα με ένα άλλο βιβλίο. Είναι, ξέρετε, υπάρχει μια τάση που την ανακάλυψα και την παρατήρησα μέσα από το διάβασμα. Πολλοί συγγραφείς και παλαιότεροι συγγραφείς γράφουν ένα βιβλίο. Λοιπόν, και όταν γράφεις ένα βιβλίο, μέσα σε μια ιστορία, μέσα σε ένα κεφάλαιο, μέσα σε ένα οτιδήποτε μέσα σε αυτό το βιβλίο, μπορεί να προκύψει μια καινούργια ιστορία. Λοιπόν, υπάρχει ένα βιβλίο του παρελθόντος που λέγεται The Ghost Ship. Το οποίο The Ghost Ship, νομίζω, αν κάνω λάθος, έχει μέσα 2-3 πάρα πολύ όμορφες ιστορίες. Είναι σαν το παραμύθι της Χαλιμάς, σκεφτείτε. Όποιος έχει διαβάσει τους μύθους της Χαλιμάς, ξέρει ότι διαβάζοντας το παραμύθι, ο χαρακτήρας που είναι ήρωας παραμυθιού μπορεί να πει ένα άλλο παραμύθι μέσα στο παραμύθι. Το οποίο το θεωρώ τρομερό, είναι το inception των παραμυθιών και των ιστοριών αυτών. Έχεις το χαρακτήρα σου, ο οποίος χαρακτήρας σου αρχίζει και λέει τις δικές του ιστορίες. Νομίζω για μένα αυτό είναι το top. Δηλαδή, όποιος καταφέρει και το φτιάχνει αυτό μέσα στο βιβλίο του, γιατί να πεις μια ιστορία είναι ωραία. Αλλά να πεις μια ιστορία στην οποία ο ήρωάς σου λέει μια ιστορία, και όχι απλά τη λέει μόνο η ιστορία αυτή, αλλά εξελίσσεται η ιστορία και ταυτόχρονα σου λέει και μια ιστορία, είναι ακόμα πιο ωραίο. Προσωπικά το θεωρώ είναι αυτό το ωραίο, είναι αυτή η σπίθα, ρε παιδί μου. Δεν ξέρω αν μπορώ να το θέσω έτσι, αλλά σε μένα με εντυπωσιάζει πάρα πολύ. Με εντυπωσιάζει και πραγματικά με κάνει να χαίρομαι όταν διαβάζω κάτι τέτοιο. Τέλος πάντων, στον Ghost Ship που λέτε, υπάρχει ένα πολύ ωραίο κομμάτι μέσα, το οποίο τον Ghost Ship δεν μπορώ να το βρω στα ελληνικά με την καμία, το κατέβασα αγγλικά αναγκαστικά. Λοιπόν, τέλος πάντων, είναι ένα πάρα πολύ ωραίο κομμάτι, το οποίο έλεγε για κάποιους άλλους μύθους. Αλλά αφήνοντας τον Ghost Ship, το οποίο το πήρα ως παράδειγμα, υπάρχει ένα βιβλίο, το οποίο η αλήθεια είναι το βιβλίο αυτό.
πρέπει να το πάρω. Λέγεται η μπαλάντα του Πανδοχεία. Είναι του Beagle. Peter S. Beagle. Κάποιοι πρέπει, παίζει να το ξέρετε. Δεν ξέρω, όσοι έχετε ασχοληθεί, παίζει να το ξέρετε. Ίσως και πιο μεγαλύτερη από μένα, ίσως να το έχετε ακουστά. Και ο Beagle είναι σχετικά γνωστός. Λοιπόν, ο Beagle που λέτε, πολύ ωραίος συγγραφέας, πολύ ωραία γραφή. Λοιπόν, είχε μέσα σε αυτή την μπαλάντα, στον κόσμο λοιπόν του βιβλίου του, υπήρχαν κάποιες άλλες ιστορίες ταυτόχρονα, οι οποίες είναι αυτές εδώ. Και είναι ιστορίες που λέγονται τα γιγαντιαία οστά. Δεν θα πω ψέματα. Το συγκεκριμένο το ανακάλυψα κατά λάθος. Επίσης για κάποιο λόγο τώρα μου αρέσει πολύ η ποιότητα εικόνας που δείχνει. Δεν ξέρω γιατί, αλλά την έχω καταβρει ότι η κάμερα έχει ρυθμιστεί καλά και βγάζει καλή απόδοση. Τα χρώματα είναι όντως έτσι. Wow. Και είναι πολύ καλή τέτοια. Πραγματικά τόσα χρόνια unboxing τώρα τα έφτιαξα όλα. Λοιπόν, ναι, βρείτε το. Αν το βρείτε, πάρτε το. Έχει μέσα, είναι σαν παραμύθια σκεφτείτε, αλλά μυθολογικά παραμύθια. Μια μυθολογία ενός περίεργου κόσμου. Πάρα πολύ ωραία. Θα προσπαθήσω να είμαι περιεκτικός με το συγκεκριμένο. Κάποιες ιστορίες είναι τρομερές. Έχει κάποιες οι οποίες είναι λίγο βαρετές. Ναι. Θυμίζουν λίγο D&D, αλλάζει λίγο το ύφος από το ένα στο άλλο. Αλλά υπάρχουν δύο συγκεκριμένες ιστορίες, οι οποίες πραγματικά είναι ο μάγος του Κάρακοσκ, έτσι λέγεται, ο οποίος μου αρέσει πάρα πολύ, αλλά αυτή που μου άρεσε πάρα πολύ έχει και τον τίτλο κιόλας πάρει, τα γιγαντιαία οστά. Στα τόσα χρόνια, και το λέω με πλήρη συνείδηση αυτή, και είναι αρκετά τα χρόνια, και τα βιβλία ακόμα περισσότερα από τα χρόνια που έχω διαβάσει λοιπόν, στα τόσα χρόνια λοιπόν που διαβάζω, και έχω διαβάσει πάρα πολλά βιβλία και αρκετά μυθολογικά, αρκετές ιστορίες, αρκετό fiction, αρκετά πολλά αρκετά θα πω, τουλάχιστον στον τομέα αυτό, μία ιστορία, μοναδική ιστορία που με έκανε να συγκινηθώ και με έκανε πραγματικά να σκεφτώ πόσο ωραίο δομημένο, η πιο άρτια ιστορία θα θέσω για μένα αυτή τη στιγμή. Λοιπόν, αλλά η πιο άρτια ολοκληρωμένη μικρή ιστορία, να το θέσω ακόμα πιο σωστά, υπάρχει εδώ μέσα και είναι τα γιγαντιαία οστά. Δηλαδή, δεν θα το έβαζα, μπορεί τα υπόλοιπα να μην είναι εισάξια, να είναι σαν μικρά παραμύθια, να είναι λίγο βαρετά, να είναι, αλλά πραγματικά, και σας το λέω με το χέρι στην καρδιά, αν κάποιος έχει και λίγο, είναι και λίγο πιο, να το θέσω λίγο πιο ρομαντικός, λίγο πιο τέτοιο, λίγο πιο συναισθηματικός, θα το εκτιμήσει επί 10 νομίζω. Δηλαδή, τα γιγαντιαία οστά λοιπόν, νομίζω είναι από τις πιο όμορφες ιστορίες, πραγματικά είναι από τις πιο όμορφες ιστορίες που έχω διαβάσει, είναι ιδιαίτερη. Θα πει κάποιος, μα είναι πολύ απλοϊκή, μα. Για μένα, ως Κώστας ρε παιδί μου, τη θεωρώ φιλική συμβουλή, την κάμερα μαζί με το logo, βάλτα σε φάκελο στο Streamlabs και σπρώξτε να είναι στη μέση και λίγο μεγαλύτερα και το chat κάνε το λίγο πιο μικρό δίπλα για να μην έχεις τόσο μεγάλα κενά. Θα το φτιάξω αυτό. Λοιπόν, βάλτε σε φάκελο στο Streamlabs και σπρώξτε να είναι στη μέση και λίγο μεγαλύτερο και το chat κάνε το λίγο πιο μικρό δίπλα να μην έχεις τόσο μεγάλα κενά. Βάλε κάπου από κάτω στον τελευταίο follower. Αυτά θα τα φτιάξω. Εντάξει, δεν έχω κάτσει ακόμα να τα φτιάξω, αλλά πρέπει να τα φτιάξω. Μα ίσα. Πραγματικά. Και αν έχετε και άλλες συμβουλές, να μου πείτε ρε παιδί μου να το φτιάχνουμε. Γιατί σε φάση συνέχεια πειραματίζομαι, συνέχεια αλλάζω, συνέχεια ποτέ δεν. Αλλά και επίσης βαριέμαι κιόλας μερικές φορές να κάτσω κάτω. Αμάρτησα. Και τώρα ακούγεται η ζευγαρά. Ποιο είναι το τραγούδι που λέει αμάρτησε μαζί μου και έλα, πάμε, Χριστέ μου, τι λέω. Λοιπόν. Άρα θα ξαναλέω, γυρίσω πίσω στο εμπάς κάτω, πατήσω το rewind, να γυρίσουμε λίγο πίσω. Ειλικρινά ευχαριστώ, γιατί θέλω να τα κάνω και πρέπει να ψάξω να βρω. Έβαλα το τραγούδι προς το παρόν να φαίνεται και χάρηκα με αυτό, σκέψου. Αλλά θα βάλω και τα υπόλοιπα. Λοιπόν, τώρα, σας ξαναλέω. Αν ψήνεστε, διαβάστε το. Λοιπόν. Αυτό ναι. Και ψήνομαι και θα μπω να το παρακολουθήσω. Μεταξύ ρε φίλε, περίμενε λίγο, τόσο καιρό, γιατί δεν σε έχω κάνει φίλο, σε έκανα φιλαράκι. Λοιπόν, δεν με ξεπάτησα τώρα unfriend, γιατί για κάποιο λόγο δεν σε έχω unfriend. Μεταξύ, τώρα ξεκίνησες τα live από ό,τι ξέρω, γιατί παλιά δεν σε παρακολουθούσα το κανάλι τα τέτοια, αλλά τώρα ξαναπρίσκεσαι μπρος, οπότε από αυτά παρακολουθώ τουλάχιστον. Λοιπόν, ξαναλέω, έπεσε ο Κώστας, έπεσαν οι ρυθμοί, αλλά σε φάση σκέφτομαι τώρα από τη μία ταυτόχρονα, τώρα αυτό για το stream και σκέφτομαι ταυτόχρονα πόσο ωραία ιστορία ήταν αυτή.
Μεταξύ, το αστείο είναι με μένα ότι όταν αρχίζω και ενθουσιάζομαι με κάτι, πραγματικά φαίνεται πάνω μου. Αντανακλάται παντού ότι πόσο χαρούμενος είμαι. Πόσο χαρούμενος είμαι όταν λέω κάτι. Λοιπόν. Ναι, ρε, αυτό εννοείται. Λοιπόν, και έχω άλλα δύο. Βασικά έχω πάρα πολλά. Έχω πάρα πολλά τα οποία θέλω να σας πω, αλλά σήμερα θα σας πω για άλλα δύο. Λοιπόν, το flex θα το κάνω στο τέλος. Γιατί ξέρω ότι δεν μπορεί να το πάρει κανένα αυτό το βιβλίο πλέον. Νομίζω. Έχει εξαντληθεί. Οπότε θα φλεξάρω στο τέλος. Αλλά πριν να φλεξάρω στο τέλος, σας έχω ξαναπεί. Ένα από τα αγαπημένα, βασικά το αγαπημένο μου κόμικ είναι ο Hellboy. Το λατρεύω το Hellboy, λατρεύω τον κόσμο του Hellboy. Το Hellboy είναι μια μυθολογία από μόνη της. Εν τω μεταξύ, τώρα σκέφτομαι σε πόσες μυθολογίες έχω εμπλακεί ενώ ρε παιδί μου, ως θεατής, ως αναγνώστης. Μόνο από τα άνιμ να πάρεις. Κόσμος του Berserk, κόσμος του One Piece, ο κόσμος του... Γιατί αυτά είναι μυθολογίες σχεδόν πάνε σε φάση. Ο κόσμος του... Τώρα πάμε τα light. Ο κόσμος του... Solo leveling. Πάμε τώρα μετά στα πίσω. Πάμε ο κόσμος των ελληνικών μύθων, ο κόσμος των νορβηγικών μύθων, ο Forgotten Realms, Elric, Χριστέ μου. Πραγματικά είναι μερικές φορές κάτι σκέψη. Τι στο καλό, πόσα μπορεί να παρακολουθείς ένας άνθρωπος. Και ίσως εδώ έρχεται η ερώτηση και αυτό που λες, πόσα μπορώ να διαβάσω. Εγώ θα σας πω, διαβάστε ό,τι γουστάρετε και μέχρι που σας πάει και όπως σας τραβάει η καρδιά σας. Νομίζω ότι είναι το καλύτερο που θα μπορούσα να πω σε κάποιον. Μην σκέφτεστε τύπος και γιατί. Απλά ξεκινήστε και αν σας αρέσει κάτι και σας διαβάσει, σας διαβάσει. Εσείς θα το διαβάσετε, αυτός δεν θα σας διαβάσει. Λοιπόν, διαβάστε και ό,τι σας ευχαριστεί. Γιατί πολλές φορές και δεν είναι. Βλέπουμε και λέμε, α, αυτό θέλω να το διαβάσω, αυτό θέλω να το διαβάσω. Έχω φτάσει πλέον στο επίπεδο του ότι πολλές φορές λέω ότι ξέρεις κάτι, είναι ωραία, αλλά δεν θα τα πιάσω και ποτέ και θέλω να είμαι ειλικρινής. Και δεν μπορώ αυτό που άλλοι μπαίνουν από κάτω και λένε, πολύ ωραία, θα το πάρω, θα το κάνω, θα το ρίξω. Δεν είναι κακό να πεις ότι θα το διαβάσεις. Ξέρω ήδη 10 βιβλία τα οποία δεν θα διαβάσω ποτέ. Γιατί απλά τουλάχιστον μέχρι να μου πιάσει η όρεξη να τα διαβάσω, δεν πρόκειται να τα ακουμπήσω ποτέ. Αυτό θα ήταν ένα καλό επεισόδιο. Βιβλία που δεν πρόκειται να διαβάσω ποτέ στη ζωή μου, πραγματικά, και πρόκειται ποτέ να πάρω στη ζωή μου, ή ποτέ δεν πρόκειται να ασχοληθώ με αυτά. Αυτό θα ήταν τρομερό επεισόδιο, όπως ήταν το προηγούμενο με τα διάβαστα. Λοιπόν. Οπότε ναι, δεν είναι κακό. Δεν είναι κακό να μην σας αρέσει κάτι, δεν είναι κακό να μην πιάσετε. Δεν είναι κακό να ενθουσιαστείτε με κάτι επίσης και να πείτε ότι δεν πρόκειται ποτέ να ασχοληθώ με αυτό, αλλά ενθουσιάστηκα και πέρασε ο ενθουσιασμός. Είναι απόλυτα φυσιολογικό αυτό. Είναι το πώς νιώθεις εκείνη τη στιγμή που το εκφράζεις. Οπότε μην αγχώνεις, γιατί πολλοί συναχωριούνται, πολλοί αγχώνονται, πολλοί λένε ξέρεις κάτι, μ' αρέσει αυτό, αυτό και αυτό, δεν προλαβαίνω, μά μου. Ξέρεις κάτι, διάβασε ό,τι γουστάρεις. Και το δημητριακά να διαβάζεις απ' έξω, μια χαρά είναι. Ο καθένας ό,τι γουστάρει και όπως μπορεί και αρέσκεται. Αλλά θα συνεχίσω. Σας έλεγα για το Hellboy. Το Hellboy, εκτός από κόμικ, είναι και αυτό εδώ. Έχει βιβλία, και αυτό στα γιγάντων. Αυτό είναι ακόμα πιο ωραίο. Λοιπόν, υπάρχει μια ιστορία στο Hellboy. Υπάρχει μια ιστορία στο Hellboy. Και πραγματικά συνδέεται πάρα πολύ αυτή η ιστορία. Συνδέεται πάρα πολύ με τα κόμικ. Υπάρχουν κάποια κόμικ τα οποία μιλάνε γι' αυτό και συνέχεια έρχεται στο βιβλίο. Ή το βιβλίο είναι prequel. Νομίζω είναι μετά. Είναι μετά στο χρόνο. Μετά από 20 χρόνια από μια ιστορία που γίνεται στο Hellboy. Βιβλία που δεν θα διαβάσω ποτέ και βιβλία που θέλω. Α πω, ένα που δεν διάβασα ποτέ και το χάρισα. Γιατί μπορεί να πιάσει καλύτερο τόπο, ήταν το Μυστικό. Δεν είναι μυστικό να το πω, ότι το μόνο το βιβλίο που μέχρι σήμερα δεν ντρέπομαι που δεν έχω πιάσει και δεν θα πιάσω ποτέ στη ζωή μου, γιατί πραγματικά το θεωρώ πεταμένα λεφτά. Μου το κάναν δώρο, δεν θα το αγόραζα ποτέ. Λοιπόν, είναι το Μυστικό. Το Μυστικό. Θεωρώ χαζούσο όσου πήγα και το αγόρασα. Ακόμα και αυτόν που πήγε και μου το έκανε δώρο. Μετά από τόσα χρόνια μπορώ να πω ότι πραγματικά. Δηλαδή. Πραγματικά όμως. Και τώρα είναι σε φάση, κοιτάτε όλοι γύρω σας. Το Μυστικό εκεί πέρα και λες, μα αυτό είναι το αγαπημένο μου βιβλίο, Κώστα. Εγώ θα σας πω, εμένα είναι το χειρότερό μου. Δεν έχω χειρότερο βιβλίο από αυτό. Ή μπορεί και να έχω, δεν ξέρω. Θα το μάθω σε ένα άλλο επεισόδιο, ίσως. Λοιπόν, Hellboy που λέτε είναι ένα ταξίδι του ήρωα, του Hellboy. Όσοι έχετε ασχοληθεί με το κόμικ, είναι ένα πολύ καλό addition. Όποιος θέλει να το διαβάσει. Είναι νορβηγική μυθολογία, έχει να κάνει με τον Όντιν, έχει να κάνει με τον Θόρ, λίγο πιο παρικμασμένο θα το έλεγα. Λοιπόν, βλέπετε και το Μιόλνιρ απ' έξω. Μοιάζει με το μεταγιόν Μιόλνιρ που φοράνε πάρα πολύ, που είναι το original. Αλλά πέρα από αυτό, τσεκάρετε το, είναι πάρα πολύ ωραίο, είναι σκανδιναβική μυθολογία περασμένη εδώ μέσα.
Πάρα πολύ ωραίο folklore. Πάρα πολύ. Το Hellboy είναι ένα από τα πράγματα που λατρεύω, είναι το folklore του. Έχει πιάσει τόσους πολλούς τοπικούς μύθους, μυθολογίας, κυρίως με τους Κέλτικους έχει να κάνει, με την Αφρική, δηλαδή το διαβάζεις και σου περνάει και μια μυθολογία. Γι' αυτό είναι η φάση που πολλά, μην γελάτε, μπορεί να διαβάζεις ένα κόμικ, αλλά μέσα από αυτό το κόμικ να σου περάσει μια τεράστια ιστορία, ρε παιδί μου, ένα μύθο, να μάθεις για ένα λαό ολόκληρο, να δεις τι γίνεται. Ας πούμε, εγώ έμαθα ιαπωνική μυθολογία από το Ναρούτο. Να δεις ποιο να το πω και ποιο να γελάει, αλλά πραγματικά έμαθα λίγο τα ονόματα. Διάβαζα μετά από χρόνια στο βιβλίο με τους μύθους που σας έλεγα για την ιαπωνική μυθολογία και τα ονόματα τα ήξερα. Δηλαδή έλεγε Ζανάγκη, έλεγε Αματεράσου, έλεγε χίλια δυο πράγματα. Και εγώ ήμουν σε φάση, ρε παιδί μου, πολύ γνωστά. Δεν είναι τόσο προ είμαι και τα ξέρω, αλλά ναι, από πράγματα τα οποία κάνετε καθημερινά. Δεν το καταλαβαίνετε, αλλά μαθαίνετε πράγματα. Όπως ας πούμε για παράδειγμα, τώρα δεν ξέρω κατά πόσο μαθαίνετε, αλλά μαθαίνετε ιστορία από το... από το Assassin's Creed, αγαπημένη σειρά, από τα παιχνίδια, από παντού, από οτιδήποτε. Δηλαδή, όσα ωραία πράγματα μαθαίνεις και μια ιστορία από πίσω και μια μυθολογία, γιατί κάποια είναι πάρα πολύ προσεγμένα. Επίσης, να τονίσω, πάρα πολύ ωραίο είναι όσοι το παίξετε το Odyssey, το οποίο το έχω Platinum. Flex the Platinum. Λοιπόν, όσοι παίξετε το Odyssey, έχει ένα πάρα πολύ ωραίο tour μέσα, το οποίο γυρνάς από ναό σε ναό στην Ελλάδα. Το Revelation είναι επίσης τρομερό, το λατρέω το Revelation. Και μ' άρεσε περισσότερο από τα άλλα δύο. Δεν θα πω ότι είναι τέτοια, γιατί το πρώτο ήταν ωραίο το 2. Εγώ το 2 δοκίμασα πρώτο. Όχι το 1-1 με τον Αλταΐρ, δοκίμασα με τον Έτζιο το πρώτο μου. Λοιπόν. Αλλά δεν είχε καλό σύστημα. Είχε ιστοριάρα. Μ' άρεσε πάρα πολύ η έπαυλη που έφτιαχνες. Είχε ιστοριάρα, αλλά δεν είχε καλό σύστημα. Δεν μ' άρεσε τόσο. Μετά στο Brotherhood βελτίωσαν πάρα πολύ τους συστημάχες. Μ' άρεσε πάρα πολύ. Γυρνούσα στη Ρώμη και λέω: εδώ έχω πάει, εδώ έχω πάει, εδώ έχω πάει, εδώ έχω πάει. Ήταν έπος. Αλλά το 3 με το Βυζάντιο χτύπησε φλέβα. Για μένα το Βυζάντιο μετά την ελληνική μυθολογία είναι top περίοδος. Θα πεις: είναι περίοδος η μυθολογία? Προφανώς και όχι. Ναι. Λοιπόν. Αλλά νομίζω ότι από θέμα Ελλάδας και από το θέμα τι έχει να προσφέρει η Ελλάδα, το ξέρω ρε, εσείς στην Κωνσταντινούπολη έγινε το 3, το Revelation θεωρώ 3 στη σειρά, μετά είναι το, καλά, το 2 είναι το Expansion, το ξέρω, το 3 είναι με τον Connor, απλά στο μυαλό μου είναι το τρίτο που έπαιξα, δηλαδή πρώτα έπαιξα το κανονικό, μετά, το 2, μετά έπαιξα το Brotherhood, μετά έπαιξα το Revelations, μετά είναι με τον Connor, οπότε το Connor για μένα είναι το τέταρτο στη σειρά που έπαιξα, έτσι το έχω στο δικό μου το κεφάλι, το ξέρω, τα ξέρω, τα έχω λιώσει, πραγματικά, όταν λέμε τα έχω λιώσει, τα έχω λιώσει. Αλλά ναι, για μένα αυτά είναι. Αλλά σας ξαναλέω, αν μπορούσα να τοποθετήσω δύο αγαπημένες περίοδους, ήταν η μυθολογία. Η αρχαία Ελλάδα, η αλήθεια είναι, μ' αρέσει, αλλά μ' αρέσει να ακούω. Δεν μ' αρέσει να διαβάζω για την αρχαία Ελλάδα τόσο. Δεν από ψέματα. Μ' αρέσουν οι αρχαίοι Έλληνες, αλλά ανάλογα άμα θα πιάσω. Μ' άρεσε ο Επίκουρος πάρα πολύ. Μ' άρεσαν κάποια πράγματα να τα διαβάζω, αλλά πιο πολύ η αλήθεια είναι, για την αρχαία Ελλάδα μ' αρέσει να βλέπω και να ακούω. Το απολαμβάνω περισσότερο. Να βλέπω ντοκιμαντέρ, να βλέπω ωραία κανάλια στο YouTube που κάνουν πάρα πολύ ωραία ιστορική αναδρομή. Αλλά δεν θα σας πω μαλακίσω ότι κάθομαι και διαβάζω αρχαίους Έλληνες και. Δηλαδή, πραγματικά δεν έχω φτάσει σε αυτό το επίπεδο. Κάθομαι να περηφανεύομαι. Σίγουρα είναι πάρα πολύ ωραία και εντυπωσιακά, αλλά δεν πρέπει να σας παραμυθιάσω στο γεγονός ότι από αρχαίους Έλληνες μου αρέσει να παρακολουθώ να βλέπω ντοκιμαντέρ. Επίκουρο έχω διαβάσει, Επίκτητο έχω διαβάσει που μου άρεσε πάρα πολύ. Μετά πάμε στους Ρωμαίους, Μάρκο Αυρίλιο έχω διαβάσει που μου άρεσε πάρα πολύ. Αλλά αυτή είναι η αγαπημένη περίοδος για να παρακολουθώ, όχι να διαβάζω. Μυθολογία μου αρέσει να διαβάζω και για το Βυζάντιο μου άρεσε πάρα πολύ να διαβάζω. Το Βυζάντιο είναι από τις πιο ωραίες περίοδους για να διαβάσει κάποιος. Αν μας άρεσε το Game of Thrones και όσοι είστε διαβάστε πραγματικά, αν σας άρεσε το Game of Thrones, το Βυζάντιο είναι επί 10 Game of Thrones. Δηλαδή δεν υπήρχε κάτι πιο Game of Thrones από το Βυζάντιο. Πραγματικά δεν υπάρχει κάτι πιο Game of Thrones από Βυζάντιο. Σε όλες, έχει άπειρες ιστορίες, άπειρα πράγματα που πραγματικά μπορεί να μάθει κάποιος. Είναι τρομερή περίοδος. Τρομερή περίοδος και τρομερό το αντίκτυπό της στην ανθρωπότητα. Πέρα από την τέτοια, έχει κάνει τρομερό αντίκτυπο στο σήμερα. Το Βυζάντιο κυρίως. Άσχετα άμα δεν μας αρέσει να το λέμε ή άμα το παραποιούμε ή άμα 1002. Το Βυζάντιο, καλώς κακώς, άλλαξε την ευρωπαϊκή ιστορία. Κατά πολύ. Και αυτό μέσα από τα loot που έγιναν. Τώρα το πάμε σε πολύ παιχνίδιο τέτοιο, αλλά ας μην κοροϊδευόμαστε. Άμα δεν γινόταν η πρώτη σταυροφορία να αδειάσει το μισό Βυζάντιο, η Βενετία και μετέπειτα ο υπόλοιπος ευρωπαϊκός πολιτισμός δεν θα τραβούσε τόσο πολύ την ανηφόρα. Υπάρχουν κάποιοι συγκεκριμένοι σταθμοί στην ιστορία.
Η ιστορία τα έγραψε, οπότε όποιος θέλει το διαβάσει. Τώρα, τελευταίο, μια που είπα, αυτά τα transitions που κάνω. Πάμε τώρα στο δυτικό πολιτισμό. Μετά από όλα αυτά, λοιπόν, η εποχή των μύθων, είδατε και τις προάλλες, σας έλεγα για το γοτθικό μυθιστόρημα με το μέλλον και το συμπλήκιο συμπλικήσιμο. Κάνω ένα πολύ όμορφο smooth transition και θα κλείσω με ένα από τα αγαπημένα μου βιβλία. Ένα από τα αγαπημένα μου βιβλία και γιατί είναι πολύ ωραίο και περιεκτικό. Αλλά ένα από τα αγαπημένα μου βιβλία γιατί είναι πολύ σπάνιο πλέον να το βρει κάποιος. Δεν ξέρω αν το βρείτε, πάρτε το. Πραγματικά είναι από το εξωτερικό, το έχω πάρει. Τρομερή έκδοση. Το ψάχνα χρόνια να το. Χρόνια, ενώ χρόνια το συγκεκριμένο στυλ να πάρω. Ήθελα να αγοράσω πάρα πολύ τους original μύθους των αδερφών Γκριμ. Όλους τους original μύθους των αδερφών Γκριμ. Και έχει μια πάρα πολύ ωραία έκδοση, η οποία είναι αυτή εδώ. Μια από τις αρκετές και είναι Complete First Edition The Original Folk and Fairy Tales of Brothers Grimm. Είναι μετάφραση από το Zach Zipes και είναι όλο illustrated από τον Ανδρέα Ντέζο. Καλησπέρα, καλησπέρα. Λοιπόν, είναι απίστευτο βιβλίο. Όταν λέω απίστευτο, η εικονογράφηση μπορεί να σας φανεί λίγο ιδιαίτερη, αλλά εμένα η εικονογράφηση είναι αυτό που ξεχώρισα στο συγκεκριμένο βιβλίο. Χωρίς το χάρτινο, βέβαια, πάντα με ξενέρωναν τα βιβλία είναι τόσο απλά και το χάρτινο ήταν απ' έξω που δίνει έμφαση. Ποτέ δεν ξέρω, δεν μ' άρεσε τόσο αυτό, αλλά ας το παραβλέψω αυτό το πράγμα. Ποτέ δεν κατάλαβα για ποιο λόγο το έκαναν, αλλά μάλλον η οικονομία φαντάζομαι. Λοιπόν, ακόμα και αυτό όμως έχει τρομερή ποιότητα. Ποιοτικά πάντα είναι απίστευτο. Όταν λέω απίστευτο, απίστευτο βιβλίο, να σας δείξω. Ξεχυλίζει ποιότητα. Πραγματικά είναι από τα βιβλία που κάθομαι και βλέπω και λέω είναι κόσμημα. Είναι από τα βιβλία που τα θες στη βιβλιοθήκη σου. Είναι από τα βιβλία που αγαπάς και που θες απλά το έχεις και να το βλέπεις και να μην το διαβάσεις ποτέ. Λοιπόν. Γκριμ, αδερφή Γκριμ. Η αλήθεια είναι ότι τους αδερφούς Γκριμ δεν τους είχα ποτέ σε μεγάλη εκτύπωση. Δεν θα σου πω ψέματα και γι' αυτό. Λοιπόν. Αλλά η σειρά των Γκριμ, όσοι το έχετε παρακολουθήσει, με επηρέασε πάρα πολύ να ασχοληθώ και να αρχίσω να διαβάζω λίγο για τους μύθους των Γκριμ. Είναι από τις αγαπημένες μου σειρές, ever period. Λοιπόν, είναι από τις σειρές που αγάπησα, από τις σειρές που παρακολούθησα και μου άρεσε πάρα πολύ το μυθολογικό κομμάτι από πίσω και το πώς τα παραμύθια λοιπόν. Αγαπώ τα παραμύθια, το ξέρετε αυτό. Αγαπώ να διαβάζω, να μιλάω για παραμύθια, για μύθους, για ιστορίες. Απίστευτη σειρά, απίστευτοι χαρακτήρες. Η αλήθεια είναι κάπου το λούσανε από ψέματα. Αλλά μ' άρεσε όλο αυτό το μυθολογικό από πίσω. Μ' άρεσαν όλα αυτά τα ωραία μικρά κομμάτια που πραγματικά. Ναι, είδες. Απίστευτη όσο δεν πάει. Σε αυτό συμφωνούμε. Αλλά ήταν από τις πολύ ωραίες σειρές. Με έβαλε στο τρυπάκι λοιπόν που λέτε αυτή η σειρά να ψάξω λίγο σε βάθος τους Γκριμ, τους αδερφούς Γκριμ και τους μύθους του. Επίσης υπάρχει πολύ ωραία ταινία με τον Keith Legend, το θυσχωρεμένο. Λοιπόν, η αδερφή Γκριμ. Επίσης πολύ ωραία ιστορία. Αξίζει να τη δει και αυτή κάποιος. Πολύ ωραία ιστορία. Στο Netflix υπάρχει νομίζω, αν θέλετε να τη βρείτε. Και μετά δείτε και το Van Helsing. Είχατε αυτή τη χάρη στον εαυτό σας. Λοιπόν, οπότε ναι. Νομίζω ότι και το Grimm υπάρχει στο Netflix, οπότε ασχοληθείτε. Καλά, εντάξει, αυτό με τη βασιλική οικογένεια ήταν λίγο fail, αλλά ας το παραβλέψουμε αυτό. Δεν υπάρχει καλύτερος ήρωας λοιπόν από το Nick Grimm, αλλά πέρα από αυτό. Με έβαλε στο τρυπάκι να ασχοληθώ λίγο περισσότερο. Όταν δε συνειδητοποίησα ότι οι μύθοι που μαθαίνουμε, τα παραμύθια των αδερφών Grimm έχουν παραπηθεί αρκετά. Αυτό που παίρνουμε εμείς, αυτό που ακούμε εμείς, είναι πολύ ωραιοποιημένο, είναι και μετά την επίδραση της Disney πάρα πολύ. Λοιπόν, ναι, αξίζουνε. Αξίζουνε με τα χίλια. Και όποιος δεν το έχει κάνει, παιδιά που είστε εδώ μέσα, πάτε κάντε το. Θα είναι μια χάρη στον εαυτό σας, αν σας αρέσει το στυλ. Συνειδητοποίησα λοιπόν, διαβάζοντας λίγο γύρω-γύρω από το θέμα, ότι έχουν παραπηθεί πάρα πολύ και όσο δεν πάει οι μύθοι των αδερφών Γκριμ, γιατί έχουν επηρεαστεί πάρα πολύ να είναι child friendly. Η αλήθεια είναι ότι ο Μέλλανας Δρυμός είναι πολύ σκοτεινό μέρος. Και οι καλύτεροι μύθοι με λυκανθρώπους και με τέρατα είναι στο μέλλον αδρυμό και δεν απορώ γιατί. Λοιπόν, έχουν χαθεί λεγεώνες και λεγεώνες σε αυτό το μέλλον αδρυμό. Λοιπόν, ιστορικά. Το θέμα είναι ότι έψαχνα πάντα και ήθελα να δω πώς είναι τα original παραμύθια, ρε παιδί μου. Έχω διαβάσει τόσες πολλές φορές για το ότι έχουν αλλάξει τα παραμύθια των αδερφών Γκριμ. Έχω διαβάσει εκδοχές που έλεγαν ότι είναι original και είναι πολύ σκληρά. Αυτά που είχα διαβάσει online. Είχα δει και ένα τον Gloomy Gentleman, αν το είχατε δει κάποτε, ένα επεισόδιο, τα παιδιά που κάνανε αυτά με τις τρομακτικές ιστορίες.
Το οποίο και αυτό με είχε επηρεάσει και λέω τόσο σκληρά ήταν τα παραμύθια, ειδικά αυτό με την κοκκινοσκουφίτσα, πραγματικά με ξάφνιασε. Η αλήθεια είναι, ακόμα με στοιχειώνει αυτό με την κοκκινοσκουφίτσα. Δεν ξέρω αν θα ήθελα, δεν ξέρω τότε αν ήθελα να το ξέρω αυτό για την κοκκινοσκουφίτσα, ποια είναι η πραγματική ιστορία της κοκκινοσκουφίτσας. Οπότε μέσα σε όλο αυτό το πλαίσιο, εγώ έψαχνα πάρα πολύ να δω ποιοι είναι οι original μύθοι των αδερφών Γκριμ. Τι στον Κόρεκα γράψαν 100% από τη δική τους πένα. Γιατί τον ακούω, να διαβάζω, να παραβλέπω, είπανε ο Τάδε, ο Μίτσος, ο Πίτσος, ο Κίτσος, είπανε. Σε φάση, είναι παραμύθια και παραμύθια. Η αλήθεια είναι τα παλιά παραμύθια είναι πολύ σκοτεινά. Και όσοι είστε από χωριά, καλή ώρα, ξέρετε ότι τα παραμύθια των χωριών είναι επί 10 φορές πιο σκοτεινά. Και όσους έχω γνωρίσει στη ζωή μου που κάθονται και λένε τα παραμύθια που τους έλεγαν οι γιαγιάδες τους, οι γιαγιάδες τους ήταν πραγματικά. Νομίζω τα περισσότερα horror games είναι το 1 δέκατο τρομακτικά από το ότι ήταν οι γιαγιάδες στα περισσότερα χωριά και ιστορίες που έλεγαν οι γιαγιάδες στα περισσότερα παιδιά. Δεν ξέρω οι δικές σας γιαγιάδες τι σας έλεγαν, αλλά η πλειοψηφία των ανθρώπων που έχω γνωρίσει και έχω κάτσει και συζητήσει για γιαγιάδες και για παραμύθια, ειδικά σε κάτι ορεινά χωριά. Στα νησιά είμαστε πιο light. Στα νησιά ήμασταν. Στα νησιά, όσοι είμαστε από νησιά, είμαστε light. Βασικά αυτή θα μου την πει από κοντά. Το ότι έχει ζήσει κιόλας είναι τρομερό. Και καλά, εκεί που μαζεύεις τη φάση στο Ρεπανίδι είναι όλα τα λεφτά. Λοιπόν, και έχετε και τις βελανιδιές εκεί, είστε hardcore, πολύ πιο hardcore από εμάς. Αλλά σας ξαναλέω, όσοι ήταν από νησιά είναι πιο light. Άντε από νησιά κανένα βρικόλακα, κανένα τέτοιο. Όσοι είναι από βουνά στην Ελλάδα, Πήλια, Ζαγορά, Ζαγοροχώρια, πιο πάνω στην Ήπειρο, είναι τελείως horror φάση. Δεν είναι horror το χωριό, άμα περπατήσεις βράδυ είναι horror, έχω πάει. Λοιπόν, οπότε κάπως έτσι, αυτά εδώ τα πράγματα πιο πολύ είναι για να τρομάζουν παιδιά να κάθονται στο σπίτι παρά να κυκλοφορούν το βράδυ τα παιδιά. Και έτσι έφτασε η ώρα να το αγοράσω αυτό το βιβλίο, έφτασε η ώρα να το πάρω αυτό το βιβλίο. Είναι πάρα πολύ ωραία έκδοση. Λοιπόν, έχει πάρα πολύ όμορφη γραμματοσειρά. Στα Καβύρια δεν έχω πάει. Δεν ξέρω αν θέλω να πάω, είναι η αλήθεια μου. Έχει πάρα πολύ ωραία. Εδώ θα δείχνω εικονογράφηση όλες εσύ, τα τραυματικά του νησιού. Λοιπόν, έχει πάρα πολύ όμορφη εικονογράφηση. Πάρα πολύ όμορφη εικονογράφηση. Εδώ μεταξύ, η αλήθεια είναι, άμα κάνουμε κανένα horror επεισόδιο, άμα έρθει το καλοκαίρι και είμαι εδώ, πάμε. Πάμε να κάνουμε ένα επεισόδιο μέσα. Δίνω ανοιχτή πρόσκληση. Ειλικρινά στο λέω, έχω και τα μάξι, μπορούμε να πάμε. Λοιπόν, κάνουμε unboxing στα σκοτεινά. Τρομαζόντας με φαντάσματα. Ευχαριστώ για το τέτοιο. Έχει, σας ξαναλέω, τρομερή εικονογράφηση. Είναι μια εικονογράφηση αρκετά spooky. Φαίνεται παιδική, φαίνεται αθώα. Αλλά είναι ιδιαίτερη εικονογράφηση. Άνετα, τώρα που δεν είμαι και 15 όπως τότε. Πόσα χρόνια σε ξέρω, ρε φίλε. Άπειρα χρόνια σε ξέρω. Τι γελάς. Λοιπόν, δες τώρα. Μην έχεις δάσει κοντά μέσα στο κάνα hardcore. Ισχύει. Τι βγαίνουν, να σου πω κάτι. Σας έχω πει. Έχω ζήσει στην εξοχή. Στην εξοχή έχω ζήσει στο χωριό. Ο χειμώνας λοιπόν είναι πολύ περίεργο πράγμα στα χωριά. Όσοι είστε από χωριά το ξέρετε. Ο αέρας, μόνο ο αέρας στα χωριά είναι απίστευτα. Ειδικά όταν είσαι και σε μέρος στο οποίο είσαι μόνος και τίποτα άλλο, η νύχτα δημιουργεί πάρα πολύ ιδιαίτερες καταστάσεις. Δηλαδή πραγματικά παίζουν, έχουν καεί μυαλά από αυτές τις νύχτες εκεί έξω. Δες τώρα εικονογράφηση, έτσι. Υπάρχουν παραμύθια μέσα, τα οποία τα γνώμη και υπάρχουν πολλά παραμύθια τα οποία δεν τα ήξερα. Πραγματικά εμείς ξέρουμε τα 5-10 τα οποία έχουν αλλαχτεί λίγο και τα έχει. Οι αδερφοί Γκριμ λοιπόν που λέτε έχουν 86 και άλλα 70, 150 παραμύθια έχει μέσα. Αν μπορείτε να μου πείτε 15 παραμύθια των αδερφών Γκριμ που ξέρετε, πείτε μου τα, εγώ δεν τα ξέρω. Είναι η αλήθεια. Ήξερα τα πολύ βασικά. Λοιπόν, έχει άπειρα παραμύθια. Αλλά είναι στα αγγλικά όλα. Λοιπόν, εν τω μεταξύ να φανταστώ, είσαι σε δάσος, Στάντρα πες να είσαι σε δάσος, αλλιώς δεν θα το έλεγες. Τέλος πάντων, η έκδοση αυτή που λέτε, για να το ολοκληρώσω, το πήρα
από πού το πήρα, ή από το Amazon το αγόρασα, έχει περάσει και πολύ καιρό, ή από το Book Depository. Νομίζω πρέπει να το έχω, επειδή γράφει πίσω στα. Έχει δολάρια στην τιμή, είναι 35 δολάρια όταν το αγόρασα. Λοιπόν, πρέπει να το έχω αγοράσει από Book Depository το συγκεκριμένο, το οποίο είναι υπέροχη έκδοση. Να αγαπώ αυτή την έκδοση. Τέλος πάντων, γενικά από το μύθο στο παραμύθι είναι δύο δευτερόλεπτα δρόμους και μια ιστορία από έναν αφηγητή. Οπότε τα έβαλα όλα αυτά μαζί σήμερα γιατί νομίζω ότι συνδέονται αρκετά. Δεν ξέρω αν σας άρεσαν όλα αυτά. Ελπίζω να σας άρεσαν. Νομίζω ότι πάντα μ' άρεσε το θέμα των μύθων, πάντα μ' άρεσε το θέμα το. Αυτό ρε παιδί μου, και πολλές φορές να μπορείς να πεις μια ωραία ιστορία. Γενικά, τι μένει από αυτή τη ζωή? Μένει ιστορίες που αφήνουμε πίσω μας για να μας θυμούνται ότι εμείς δεν είμαστε εδώ. Δηλαδή, πολλές φορές γίνεται κάτι και μια από τις βασικές μου ατάκες είναι όταν ακούω ανθρώπους να λένε ρε παιδί μου στην καθημερινότητα, ξέρεις κάτι, έγινε αυτό, αυτό και το μετάνιωσα. Και λέω, ξέρεις κάτι, τουλάχιστον σε έμεινε μια γαμάτη ιστορία. Πέρα από όλα αυτά, το κέρδος από οτιδήποτε είναι μια γαμάτη ιστορία. Ζω για αυτές τις ιστορίες. Οπότε, ναι. Νομίζω ότι είναι πολύ ωραίο να μπορείς να πεις μια ωραία ιστορία, να την αφηγηθείς σε κάποιον και αυτή να μείνει και παραπάνω. Όχι, δεν βάραινε ιδιαίτερα το κλίμα, απλά είναι σε φάση τώρα σιγά σιγά κάνουμε αποφώνηση. Λοιπόν, γιατί ήταν το Κυριακάτο του 20 σήμερα, ήταν λίγο πιο light. Αλλά ναι, τι μένει, μια όμορφη ιστορία. Και ένας άνθρωπος που έχει πολλές ιστορίες να πει. Βέβαια, η αλήθεια είναι πολλές ιστορίες είναι και μπερδευτικές. Αλλά νομίζω ότι τυπικά αυτό είναι που μάγευε πάντα. Ότι έχεις ένα παιδί μου έναν παραμυθά. Έναν άνθρωπο ο οποίος μπορεί και δημιουργεί, θυμάται και λέει ιστορίες. Νομίζω τυπικά στις ιστορίες το κεντρικό πρόσωπο δεν είναι τα άτομα που λένε το παραμύθι. Στις ιστορίες το κεντρικό πρόσωπο είναι αυτός που το λέει την ιστορία. Ευχαριστώ, πραγματικά εσείς είναι από τα καλύτερα που έχω ακούσει σήμερα και γενικά το τελευταίο διάστημα. Λοιπόν, αλλά ναι, νομίζω ότι... Και ξέρετε, η αλήθεια ποια είναι. Άρχισα να το εκτιμάω όλο αυτό τώρα που τον έφερες, γιατί μου δίνεις μια ωραία πάσα. Λοιπόν, άρχισα να το εκτιμάω αυτό ακόμα περισσότερο. Μεγάλωσα με παραμύθια, μεγάλωσα με μύθους, μεγάλωσα με όλα αυτά που σας δείχνω. Τυπικά όλες τις εκπομπές που κάνω μέχρι σήμερα είναι αυτό που είμαι εγώ. Πώς μεγάλωσα, πώς έφτιαξα το χαρακτήρα μου, πώς τα γούστα μου. Τυπικά εσείς απλά βλέπετε τα γούστα μου και είτε σας αρέσουν και μου λέτε και τα δικά σας γούστα και συμφωνούμε, είτε δεν σας αρέσουν και δεν με βλέπετε και τελειώνει εκεί η ιστορία. Νομίζω ότι είναι το πιο ειλικρινές πράγμα και πιο ειλικρινή σχέση μεταξύ κάποιων ανθρώπων. Οπότε είτε σας κάνω είτε δεν σας κάνω και δεν με ενοχλεί κιόλας γιατί αυτό είμαι. Αλλά πέρα από αυτό, το θέμα είναι ότι πολλές φορές και πώς το ξεκίνησα όλο αυτό. Να το συνειδητοποιώ, γιατί νομίζω ότι για αρχή είναι η συνειδητοποίηση κάποιων πραγμάτων. Μέσα από τα χρόνια και καθώς κάνω μαθήματα σε μαθητές, συνειδητοποίησα ότι ξέρεις κάτι. Πολλά παιδιά μεγαλώνουν χωρίς να ασχολούνται με τα παραμύθια. Θυμάμαι και παρακολουθώ από τότε που ήμουν παιδί την εξέλιξη των παραμυθιών. Τα πιο παιδικά παραμύθια πάντα υπήρχαν και θα προϋπάρχουν. Δηλαδή, αν πας τώρα σε ένα δημοτικό, θα δεις άπειρα παραμύθια, καινούργια παραμύθια και πάρα πολύ ωραία. Στο παιδικό παραμύθι δημιουργούνται πάρα πολύ. Υπάρχει πάρα πολύ μεγάλος όγκος. Ξέρω 10 άτομα και έχουν γράψει 40 παραμύθια ο καθένας. Δηλαδή, μπορώ να βρω όγκο παραμυθιών. Αυτό που συνειδητοποίησα ότι με τα χρόνια λείπει είναι το παραμύθι το κλασικό. Το παραμύθι το πιο παραδοσιακό. Το πιο ιδιαίτερο, ρε παιδί μου. Το να πω για το Μάκη και τη Φασολιά. Αναφορά είναι, πολύ ωραίο παραμύθι επίσης, παρεμπιπτόντως. Ή για τον Πάικ και το Ασημένια Δόρη και το παιχνίδι της αυτοβελτίωσης και το ένα και το άλλο. Ωραία παραμύθια, κάνουν πολύ καλό στην παιδική ψυχοσύνθεση. Απλά νομίζω ότι αυτό το κομμάτι, νομίζω ότι λείπει πάρα πολύ από τη σημερινή εποχή, δηλαδή το παραμύθι το κλασικό. Και όχι το κλασικό μόνο των αδερφών Γκρίμ ή οτιδήποτε, ο μύθος. Ο μύθος ως έννοια, ρε παιδί. Με αυτό το. Μα σας έχω ξαναπεί πάρα πολλές φορές ότι μου άρεσαν τα κριτικά παραμύθια. Πού έχετε ξανακούσει τώρα εσείς, αν δεν τα έχετε διαβάσει ήδη, ότι υπάρχουν παραμύθια που λέγονται κριτικά. Ξέρετε τι είναι τα κριτικά παραμύθια? Παραμύθια τα οποία είναι σε νησιά και κυρίως σε νησιά και σε μέρη στην περιφέρεια της Ελλάδας, που είναι λίγο πιο παραδοσιακά και πιο βυζαντινόφερτα. Ποιος θα έχει προσέξει, αν δεν τα έχει διαβάσει ή δεν τα έχει ακούσει, ότι τα ελληνικά παραμύθια, άμα το δει κάποιος, τα περισσότερα έχουν επηρεαστεί κατά κόρον από την Ανατολή παρά από τη Δύση. Γιατί ταυτόχρονα, όταν γράφανε. Να μην πουλάνε. Μια χαρά πουλάνε. Τα παιδάκια αγοράζουν παραμύθια. Απλά το θέμα τα παιδάκια. Μένουν στα παραδοσιακά παραμύθια. Σου με θυμάμαι όταν ήμουν εγώ παιδί. Οι αναμνήσεις ενός 33χρονου είναι αυτές, λοιπόν. Όταν ήμουν εγώ παιδί,
Είχαμε τις κασέτες, σας το έχω ξαναναφέρει το τέτοιο. Και είχε μέσα, ρε παιδί μου. Έχετε ακούσει το Σκαρβάλι το Αϊδόνι. Το παραμύθι. Την ιστορία, γιατί κάποιοι μπορεί να τσινάνε όταν ακούνε όταν λέω για Όσκαρ Ουάιλντ και παραμύθια, αλλά ο Όσκαρ Ουάιλντ έχει γράψει το μερές ιστορίες ή τον γίγαντα, το σκληρό καρδογίγαντα. Λοιπόν, αυτές οι κασέτες λοιπόν είχαν το Αϊδόνι, που το Αϊδόνι έχω σε ένα κεντρί μέσα στην καρδιά του για να βάψει κόκκινο το χειμώνα με το αίμα του το τριαντάφυλλο για να το δώσει ο φοιτητής, τι ήταν αυτός εκεί, μέσα στην πριγκίπισσα και η πριγκίπισσα να το πετάξει στο χιόνι. Και τυπικά πέθανε, έδωσε τη ζωή του για τίποτα, για το μάταιο. Καταλάβατε, είδε κάποια παραμύθια, τα οποία είναι, είναι σκληρά παραμύθια. Ποιος άνθρωπος κάθεται και διαβάζει τόσο σκληρά παραμύθια. Νομίζω ότι δεν είναι κακό να διαβάζει κάποιος και σκληρά παραμύθια. Δεν χρειάζεται την όλα να είναι, ξέρεις, το παιδί να μην ακούσει για αίματα, να μην ακούσει για μάχες, να μην ακούσει για τζίνι, να μην ακούσει για αράπηδες, για παράδειγμα, γιατί είναι ρατσιστικό. Μα δεν είναι ρατσιστικό. Όταν τα λέγανε, δεν ήταν ρατσιστικά τα παραμύθια. Κανένα παραμύθι από αυτά δεν είναι ρατσιστικό ή οτιδήποτε. Είναι παραμύθια τα οποία είναι παραμύθια, είναι αυτό που είναι. Κανένας δεν ασχολήθηκε να πει στα παλιά χρόνια γιατί θα πει τον άλλον, για παράδειγμα. Τα λέγανε γιατί ήταν μια καθημερινότητα. Επειδή μου αλλάζουν οι καθημερινότητες. Νομίζω ότι έχουμε γίνει υπερβολικά ευαίσθητοι. Είναι καλό, είναι καλό. Αλλά ξέρετε ποιο είναι το πρόβλημα. Ότι τώρα δεν ξέρω, μπορεί να με κατηγορήσουν πολύ, μπορεί να είναι αντίθετοι πολύ και μαζί σας κι εγώ. Γιατί πάντα είμαι ανοιχτός. Και λάθος να κάνω, είμαι ανοιχτός να το συζητήσω για να δω το που κάνω λάθος. Αλλά δεν είμαι υπέρ της αληθινής ευαισθησίας. Δεν είμαι υπέρ της ψευτοευαισθησίας. Της ευαισθησίας που απλά τη λέμε για να μην πούμε κάτι άλλο. Δηλαδή ποτέ δεν μ' άρεσε το δίθεν. Ποτέ δεν μ' άρεσε το να το πεις για να το πεις. Γιατί είναι μόδα, γιατί. Αν είσαι ευαίσθητος, πίστεψέ με, δεν υπάρχει κάτι πιο ευαίσθητο από να διαβάσεις το Αϊδόνι. Δηλαδή τα συναισθήματα που σου δίνει το Αϊδόνι ή ο σκληρός γίγαντας, ακόμα και αυτό. Ή προχτές ξαναδιάβασα τον Ψαρά και την Ψυχή του. Δηλαδή, άμα διαβάσει τον Ψαρά και την Ψυχή του, καταλαβαίνει εκεί μέσα, ρε παιδί μου, ματώνει η ίδια σου η ψυχή. Και λες, δεν είναι αυτό ευαισθησία. Δηλαδή, τα αρχικά διδάγματα που μπορεί να πάρει κάποιος και τον τρόπο. Αυτό που θέλει να περάσει, τέλος πάντων, ρε παιδί μου, είναι τρομερό. Είναι τρομερό σε ανθρώπινο επίπεδο. Λοιπόν. Για να δω και τι λέτε κιόλας, γιατί εγώ πήρα φορά και λέω, έχεις δίκιο και εγώ θυμάμαι ότι μικρός είχα Έλληνα στους μύθους του Εσώπου. Έσωπος, το νούμερο 1. Ο Έσωπος ήταν η απαρχή. Και με τον Έσωπο έμαθες τι είναι καλό και τι είναι κακό. Θα μου πεις, όλα είναι σχετικά. Τι είναι. Ναι, ρε φίλε, αλλά έχεις μια ιδέα του τι είναι και τι δεν είναι. Ξέρεις που πατάς και που βρίσκεσαι. Δηλαδή, ξέρεις τι ενοχλεί και τι δεν ενοχλεί. Άρα έχεις μια εικόνα του τι είναι δίκιο και τι είναι άδικο, τι είναι σωστό και τι είναι λάθος. Λοιπόν, έπαιζε πολλά κινούμενα κιόλας. Πάνω σε αυτά σχεδόν όλα τα έβλεπα στην τηλεόραση. Πάρα πολύ ωραίες εκπομπές. Μ' άρεσε πάρα πολύ, σας ξαναπεί και στο προηγούμενο που κάναμε το Σάββατο, του κουτιού τα παραμύθια. Απίστευτο! Του κουτιού τα παραμύθια νομίζω είναι το απάβγασμα, θα μπορούσε κάποιος, από τα παραδοσιακά ελληνικά παραμύθια. Και μεταφορά αρκετών δυτικών παραμυθιών. Δηλαδή, του κουτιού τα παραμύθια και μετά το κάπου κάπως κάποτε, που το ψιλοέσωσε, αλλά όχι τόσο. Και ο παραμυθάς πιο παλιά, αλλά και αν θυμάστε, υπήρχε κι άλλο ένας παραμυθάς που είχε μια κοπέλα που παίζει διάφορα κρουστά στο RT1, RT2 που ήταν, και αυτός έλεγε παραμύθια, ρε παιδί μου. Αυτά ήταν to the point. Εγώ με αυτά μεγάλωσα, αυτά έχω στο μυαλό μου. Λοιπόν, έλεγα για τα games, τελευταία μου εκπομπή στο ραδιόφωνο. Λοιπόν, όλα είναι, σε φάση όλα είναι λένετε. Όλα τα μυθολογικά, κυρίως στους περισσότερους λαούς, έχουν κάποιο ηθικό δίδαγμα, κυρίως στην ελληνική και στην ειδική μυθολογία. Ισχύει. Δεν θα πάρεις. Πάρε τους μύθους, ρε παιδί μου. Είδες σε φάση και όλα έχουν και το τίμημα μέσα. Δηλαδή, ο άλλος δεν τη βγάζει αλόβητος. Έχει πάρα πολλά παραμύθια. Απλά σου λέει να είσαι το ένα, θα είσαι το άλλο και θα τις καπουλάρεις και θα είσαι κυριλέ. Δεν πάει έτσι πάντα. Μερικές φορές το τίμημα το πληρώνεις. Βέβαια, η αλήθεια είναι ότι στα περισσότερα, ειδικά στα παραμύθια τα οποία έρχονται από την Ανατολή, όλα γίνονται με ένα τζίνι ή με ένα μαγικό φτερό ή με ένα μαγικό πούπουλο και ξαφνικά ο ήρωας τη βγάζει καθαρή. Δεν θα πω ψέματα ότι γίνεται αυτό, γίνεται και παραγίνεται. Αλλά ξέρεις κάτι, πληρώνεις και το τίμημα. Ας πούμε, ένα από τα αγαπημένα μου παραμύθια είναι το παραμύθι με το Βοσκόπουλο. Το οποίο έχει και τον Τζάκ της Φασουλιάς μέσα συνδυασμένο, είναι περίεργο παραμύθι. Και ξεκινάει τώρα το Βοσκόπουλο, το οποίο παρατάει το λιβάδι του και τα πρόβατα, τα παρατάει κυριολεκτικά και ανεβαίνει σε ένα ψηλό δέντρο. Και στο ψηλό δέντρο, κάπου στα κλαδιά, βρίσκει ένα παλάτι. Σκέψου τώρα, στο δέντρο. Και στο παλάτι ανοίγει και είναι μια Βασιλοπούλα. Και η Βασιλοπούλα λοιπόν του λέει: θα πας εδώ, εδώ και εδώ, αλλά δεν θα μπεις ποτέ σε εκείνη την κάμαρα. Είναι η περιέργεια. Και του ξέρεις όμως ότι αυτός θα μπει. Και μπαίνει μέσα στην κάμαρα και στον τοίχο έχει καρφωμένο ένα κόρακ. Σας το λέω πολύ γρήγορα, είναι πάρα πολύ ωραίο παραμύθι. Στον τοίχο έχει ένα κόρακ καρφωμένο. Και του λέει: δώσε μου λίγο νερό. Πατάει σύμφυλες πλαχνία του ο κόρακας για να τον εκμεταλλευτεί.
πίνει νερό, φεύγει το να καρφί. Αυτό είναι χαζό, δεν το παρατήρησε. Σου δίνει εκτό από περιέργεια και βλακεία την μπορεί να προκαλέσει. Και είναι σε φάση, φεύγει και το άλλο καρφί από τον τοίχο με άλλη μια γουλιά. Με την τρίτη, ξεκαρφώνει το κόροκα από τον τοίχο που για κάποιο λόγο ήταν εκεί πέρα καρφωμένο, αλλά κανένα δεν έδωσε σημασία. Μεταμορφώνεται, κλέβει την πριγκίπισσα που αγάπησε ο νέο και εξαφανίζεται. Και όλο μείνει μαλάκα και λέει, όπα, τι έγινε τώρα. Περιέργεια. Ναι, μένα, αλλά δεν καταλάβαινα τι γίνεται, δεν παρατηρώ τι γίνεται δίπλα μου. Πάρτα. Παπ. Και τρέχα τώρα εσύ να βρεις πριγκίπισσες και ιστορίες. Και πάρε δρόμο και τρέχα μέσα στα βουνά να ψάχνεις για πριγκίπισσες. Καταλάβετε, έχεις το τίμημα. Μην είσαι με λίγο μαλακάκο, σου λέει. Θα το πληρώσεις. Πρόσεχε. Λοιπόν, golden εποχές, χαλαρά. Δεν θυμάμαι ποια εκπομπή ήταν που ένας κύριος διάβαζε παραμύθια σε μια κουνιστή καρέγλα δίπλα από τον Τζάκι. Επίσης. Γεια σας. Γεια σου, ρε Βασίλη, γεια σου. Πιάσαμε παραμύθια σε φάση. Εν τω μεταξύ, ξεκινήσαμε από το μύθο, το πάμε, αλλά όλα συνδέονται και είναι πολύ όμορφο αυτό. Και είχε ένα σκύλο. Λοιπόν, αυτό, ψάξτο. Λοιπόν, υπάρχει μια σειρά. Μια σειρά, θα σας το δώσω τώρα 2 λεπτά και το έχω ξαναπεί στο παρελθόν. Από κόμικ. Λοιπόν, μισό λεπτά και να σας το δώσω. Get Comics Info. Υπάρχει μια σειρά η οποία λέγεται The Storyteller. Λοιπόν, το The Storyteller, λοιπόν. Έχει ακριβώς το ίδιο, αλλά στα αγγλικά. Ακριβώς το ίδιο. Λοιπόν, The Storyteller. Jim Hendrix. Hendrix, κάπως έτσι λέγεται. Τραγουδιστής είναι αυτός. Αλλά ας το ψάξουμε να το βρούμε. The Storyteller, πατάς Enter και στο βγάζει. Ναι, The Storyteller. Oh, έβγαλε καινούριο. Jim Henson, sorry. Tricksters. Oh, αυτό θέλω να το... έβγαλε καινούριο το Storyteller. Μπράβο. Λοιπόν, θα σας δώσω τώρα το link. Κατεβείτε λίγο πιο κάτω, Super Mario. Λοιπόν, μισό λεπτάκι. Πατήστε εδώ πέρα. Είναι comic τα οποία μπορείτε να διαβάσετε, που λες για το Storyteller. Όλο αυτό που περιγράφεις είναι αυτό, οι ιστορίες του Storyteller σε φάση, ρε παιδί μου. Και είναι πάρα πολύ ωραίες ιστορίες και μόλις συνειδητοποιήσω ότι βγάλαν καινούριο βιβλίο και πρέπει να το κατεβάσω, το διαβάσω. Είδες, όχι να το αγοράσω, γιατί δεν μπορώ να το αγοράσω εδώ πέρα που είμαι, αλλά αναγκαστικά πρέπει να το κατεβάσω, οπότε εντάξει. Τέλος πάντων, τσεκάρετε το, έχει το link που σας έδωσα, κάντε λίγο scroll down, έχει πάρα πολλά, είναι Jim Henson's The Storyteller. Πραγματικά, δεν υπάρχουν ιστορίες, παιδιά, σας το έχω ξαναπεί και άλλη φορά. Αν ένας άνθρωπος του αρέσουν τα παραμύθια και θέλει να μάθει λίγο αυτό, Jim Henson's, πιάνει από όλο τον κόσμο και έχει πολύ ωραίο τέτοιο. Αυτό είναι το τέτοιο. Πιάνει ήδη από όλο τον κόσμο. Και το ωραίο είναι ότι αυτά που λέγαμε τώρα είναι αυτός που τα παίρνει και στα δίνει. Λοιπόν, οπότε τσεκάρετε το. Τέλος πάντων, ωραίες εποχές. Η αλήθεια είναι ότι το καλό είναι μάλλον ότι έχουμε πάρα πολύ πρόσβαση σε πολλά ωραία πράγματα. Και μπορούμε να συνεννοηθούμε και να τα βρούμε ακόμα και αν μας λείπουνε. Ακριβώς, το storyteller είναι. Είδες, ικανοποιώ παιδικές αναμνήσεις ανθρώπων. Οπότε, The Storyteller, πρέπει να μείνει λίγο. Έπαιρνε την πίπα του, κάπνιζε, καλή ώρα κι αυτός. Αυτά είναι τα καινούργια. Αυτά είναι τα καινούργια και είναι πάρα πολύ ωραία. Πάρα πολύ ωραία. Οπότε, κάντε το τέτοιο στον εαυτό σας και διαβάστε τα. Θα το εκτιμήσετε μετέπειτα το συγκεκριμένο πράγμα. Νομίζω ότι θα το αγαπήσετε όσα σας αρέσουν όλα αυτά. Φαντάζεσαι, μετά από χρόνια, μετά από καμιά δεκαριά και δεκουσαριά χρόνια, φτάνουμε στο επίπεδο να μπορούμε να πούμε εμείς τις δικές μας ιστορίες και κάποιος να τις παρακολουθεί και να είναι ενδιαφέρουσες. Δεν μου αρέσει αυτό, γιατί σε βάση όλοι φεύγουμε από εδώ χαρούμενοι και εγώ είμαι κάθε φορά, έρχομαι ρε παιδί μου, ξεκινάω κουρασμένος. Δεν θα πω, η ημέρα μου είναι δύσκολη. Ξεκινάω από τις 9 η ώρα μάθημα την Κυριακή, τελειώνω 3-4 φορές άλλες μέρες, ούτε προλαβαίνω στο φτερό προλάβα έφαγα σήμερα και τι έφαγα, κάτι φρυγανιές με λίγο ανθότυρο φαντάσου. Που καταντήσαν φρυγανιές με ανθότυρο, Χριστέ μου. Άρα σου πάντων. Και είμαι σε φάση μέχρι να αρχίσω. Με το που αρχίσω, πάντα φεύγω πιο χαρούμενος και είναι ωραίο αυτό. Νομίζω ότι μάλλον δουλεύει το συγκεκριμένο. Για εμάς, καμιά εικοσαριά που είμαστε στις Κυριακές, δουλεύει αρκετά. Λοιπόν, εγώ μικρός ήμουν, δεν το θυμόμαι και θυμάμαι που είχε κάνει πολύ εντύπωση και έχει πολύ σκληρές ιστορίες. Αλλά είναι πολύ ωραίες ιστορίες. Πάρα πολύ. Όλες έχουν ένα ηθικό δίδαγμα. Και η αγαπημένη μου που έμαθα και πραγματικά ήταν πιο χαζή ιστορία από όλες, αλλά η ατάκα το έκανα πριν τη σκηνή και το κρατάω είναι αυτό. Ποτέ μη μετράς τα κοτόπουλά σου πριν να κολλαφθούν, όσο είναι ακόμα αυγά.
ίσως να είναι το πιο ωραίο ηθικό δίδυμα που έχω πάρει από όλα αυτά που διάβασα. Αυτό. Ποτέ να μην μετράς τα κοτόπουλά σου πριν να κολλαθούν από τα αυγά. Μέτρα 200 αυγά, ποτέ δεν θα μετράς 200 κοτόπουλα. Πάντα θα είσαι μαζεμένος. Μότι συνεπάγεται αυτό. Μότι συνεπάγεται αυτό. Για να δούμε το link. Και αυτό μάλλον παίζει μετά κάτω κάτω. Τα βλέπω όλα με τη σειρά. Πού το θυμήθηκες αυτό? Εν τω μεταξύ το στυλ μου θυμίζει πάρα πολύ έτσι όπως είναι από το Dark Crystal. Και κάπως έτσι ξεκινήσανε το κουτί του τα παραμύθια μετά από αυτό. Είμαι σίγουρος ότι μετά από αυτό ήρθαν το κουτί του τα παραμύθια. Αν είναι πιο μετά ή πιο πριν. Τι όμορφες. Τι όμορφες τέτοιες. Πραγματικά. Πω, ανατρίχιασα τώρα. Ναι, το art style, το art direction, μεταξύ αυτή τη φάση βλέπεις κάτι και σου έρχεται κατευθείαν art direction από αλλού, είναι το ίδιο το art direction που έχει και το Dark Crystal. Και είμαι σίγουρος άμα ψάξεις το δημιουργείο σου είναι ίδιο που κάνει και το Dark Crystal. Κόβω και τα δυο με τα χέρια. Διαβάστε το. Διαβάστε το. Διαβάστε το και δεν θα χάσετε. Λοιπόν, πολύ ωραίο το σημερινό. Θα το ψινα, άμα είχα κι άλλα να σας πω, αλλά μάζεψα συγκεκριμένα πράγματα. Ας αφήσουμε και για μια μελλοντική ιστορία, ποτέ δεν ξέρεις. Πάντα σε φάση, ξεκινήστε να διαβάζετε μύθους και παραμύθια. Κάντε αυτή τη χάρη στον εαυτό σας και δεν θα χάσετε, πιστέψτε με. Και χαίρομαι, η αλήθεια είναι ότι χαίρομαι όταν βλέπω, γιατί τους περισσότερους που έχω συναντήσει και είναι νέοι γονείς. Οι νέοι γονείς που είναι στην ηλικία μας, και από κοντά στη δική μου ηλικία, συν πλην 4-5 χρόνια, δίνουν πάρα πολύ μεγάλη σημασία στο πως τα παιδιά τους μαθαίνουν να διαβάζουν παραμύθια τέτοια. Δηλαδή είναι από τα πράγματα που μπορεί να βλέπεις τα παραμύθια έχουν απλοποιηθεί, αλλά είναι από τα πράγματα που χαίρομαι πραγματικά είναι, γιατί δεν ξέρω, ίσως να είμαι εγώ τυχερός και να έχω να συναστραφεί με πάρα πολλούς ανθρώπους οι οποίοι έχουν παιδιά πάνω κάτω στην ηλικία μου, αλλά όλοι δίνουν πάρα πολύ έμφαση στη διαπαιδαγώγηση των παιδιών τους και στο τι μαθαίνουν και στο τι ακούνε και το τι παραμύθια ακούνε, και είναι από τα πράγματα που πραγματικά με κάνει και γεμίζω χαρά. Αν μια μέρα με αξιώσει ο Θεός και κάνω εγώ παιδιά, ποιος ξέρει μέχρι τότε, δεν ξέρω αν θα με καλώσει σε αυτό, αλλά ναι. Οι εποχές δεν ξέρω, δεν ξέρω, ειλικρινά αυτό δεν θα μπορούσα να το πω, αν είναι πιο ανθρώπινες τότε ή τώρα. Η αλήθεια είναι ότι πολλές φορές, όποτε το λέω, ξέρεις τι γίνεται, όποτε έχει τύχει να το πω αυτό, θα δω κάτι το οποίο θα με κάνει να αναιρέσω αυτό το πράγμα. Δεν ξέρω αν... Και... Είναι η ιστορία μιας άλλης γιαγιάς, πριν από μιας άλλης γιαγιάς, λες και εγώ είμαι τη γιαγιά νούμερο 1. Λοιπόν, πριν από πολλά χρόνια ρωτήσανε μια γιαγιά και της λένε, δεν μου λες γιαγιά, εσύ που έχεις δει ρε παιδί μου, ποια είναι τα πιο ωραία χρόνια να ζήσεις? Δηλαδή, έχεις φτάσει, έχεις ζήσει τα πάντα όλα, πολέμους, ιστορίες, χαρές, λύπες, είσαι 90 πλάς χρονών ρε παιδί μου, ποια είναι η πιο ωραία... Ποια είναι η πιο ωραία εποχή να ζει ένας άνθρωπος? Ποια είναι η πιο καλή χρονιά? Ποια είναι η πιο καλή ηλικία, αν το θέσω σωστά? Ποια είναι η πιο καλή ηλικία για να ζήσει ένας άνθρωπος? Είναι τα παιδικά του χρόνια, είναι τα φοιτητικά του χρόνια, μετέπειτα που κάνει οικογένεια, μεγαλώντας. Και η γιαγιά είπε, και μου έμεινε από τότε σε φάση, και πραγματικά με εντυπωσίασε όταν το πρώτο άκουσα. Η γιαγιά είπε ότι η πιο καλή ηλικία για να ζει είναι αυτή που είναι. Πάντα η ηλικία που είσαι είναι η καλύτερη. Ποτέ η ηλικία που ήσουν δεν ήταν καλύτερη. Και αυτό κάτσε, σε βάση πάντα το σκέφτομαι και θα το κρατήσω αυτό το αφού κλείνουμε, θα το τσιμπήσω γιατί να μην τα χάσω μετά. Λοιπόν, να τα κατεβάσω. Μύθι των αδερφών Γκριμ. Τέλεια. Λοιπόν, οπότε νομίζω ότι τυπικά εκεί πάντα καταλήγω. Το ότι η ηλικία που είσαι, η ηλικία που είσαι πάντα είναι η καλύτερη ηλικία. Και ναι, δεν ξέρω, σκεφτείτε το. Αλλά πάντα όποτε εκεί σε φάση κατασταλάζω και λέω τελικά αυτό ίσως είναι το πιο σωστό πράγμα που έχω ακούσει. Μπορεί να μιλάω χολό, μπορεί να σκέφτομαι για το παρελθόν, μπορεί να ανησυχώ για το μέλλον πολλές φορές. Μπορεί χίλια... Ευχαριστώ πάρα πολύ για το follow. Λοιπόν, μπορεί να κάνω πολλές ανησυχίες, πολλές σκέψεις, πολλά πράγματα. Και είμαι ένας άνθρωπος δυστυχώς ή ευτυχώς που το μυαλό μου τρέχει μπρος πίσω στο χρόνο συνέχεια. Καλά να είμαστε, ναι, ισχύει. Αλλά πάντα, η καλύτερη ηλικία, παιδιά, είναι το σήμερα. Εκεί που είμαστε σήμερα, τα χρόνια που έχουμε σήμερα. Και όντως, από τότε που το συνειδητοποίησα αυτό το πράγμα, δεν με μετανιώνω ούτε για το παρελθόν, ούτε τρελαίνομαι τόσο για το μέλλον. Μπορεί να αγχώνομαι για καταστάσεις, μπορεί. Σε σχέση με ανθρώπους λίγο να υπερβάλλω μερικές φορές ή και όχι να είμαι τελείως απαθής ή χιλιάδιο πορεία ο καθένας με το χαρακτήρα του, αλλά
Νομίζω το σήμερα είναι το καλύτερο. Γι' αυτό ζήστε το. Και να το ζήσετε ακόμα καλύτερα, τσιμπήστε και ένα παραμύθι. Τόσα ωραία link δώσαμε σήμερα. Και σας δώσω τώρα σε φάση. Για το μεταξύ, μου αρέσει, το έκανα επικόλυση πριν γαμώτο. Και είμαι σε φάση τώρα. Έχασα το link. Προφανώς και έχασα το link. Να σας δώσω και αυτό που γράψαμε τότε, στα χρόνια. Το προηγούμενο Σαββατοκύριακο. Για να σας δώσω και ένα link με το δικό μου όσοι μπήκατε. Λοιπόν, το προχθεσινό, την Πέμπτη, γράψαμε ένα παραμύθι όλοι μαζί παρέα. Οπότε όσοι ήσασταν και δεν ήσασταν, τσιμπήστε. Το λέγεται, το ονομάσαμε Ο Ύπνος των Φαραώ. Είναι τελείως χαζό, ήταν από ένα παιχνίδι. Αλλά σκεφτείτε τώρα μια παρέα από 10 άτομα, τα οποία έπαιζα εγώ, έγραφα εγώ και μου λέγανε και τι να γράψω τα παιδιά. Οπότε, ναι, εντάξει, σαν εποχή μπορεί, ναι. Λοιπόν, σε αυτό το δέχομαι και το, ναι. Λοιπόν, οπότε. Πάρτε, αφού σας έδωσα όλα τα άλλα, πάρτε και αυτό που μας βγήκε προχθές και έχει πολύ πλάκα. Όποιος γουστάρει να το διαβάσει, πραγματικά αξίζει να ρίξει τη ματιά. Παιδικό χαζό, αλλά άξι, έχει πλάκα του. Λοιπόν, αυτά από μένα για σας. Ήταν πολύ ωραίο σήμερα. Η αλήθεια είναι ότι, ξέρεις, πάντα με πιάνει ένα τέτοιο τι θα σας πω κάθε φορά, τι θα συζητήσουμε. Γιατί σε φάση, σκέφτομαι τα βιβλία, στα δείχνω ξανά, σχεδόν όλα σας τα έχω δείξει που έχω. Αλλά πάντα βγάζω κάτι στην επιφάνεια, πάντα κάπου έρχεται ένα θέμα, ακόμα και την τελευταία στιγμή. Λοιπόν, δεν θα πω πολλά. Ήδη έχω πει πάρα πολλά. Δύο ρίτσες κλείσαμε. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Ευχαριστώ και για τα donate. Ευχαριστώ και για τα follow. Πραγματικά οι Κυριακές είναι απολαυστικότατες. Και μπορεί το Σάββατο χθες να μην έκανα, να το χάσα, αλλά την Κυριακή δεν υπάρχει περίπτωση να τη χάσω. Γιατί τώρα ξαναδίνω ραντεβού για το Σάββατο σίγουρα. Χθες έτυχε μια ανανέωση με το φροντιστήριο. Μια τέτοια ενημέρωση, μάλλον το θέσω σωστά, με το φροντιστήριο, γιατί ενημερώνουμε τους γονείς. Λοιπόν, τώρα με το ίντερνετ εμένα μου φαίνεται ότι ανοίγουν άπειροι δρόμοι. Και στη γνώση και παντού. Παλιά η μόνη πηγή γνώση ήταν σχεδόν μόνο ο δάσκαλος. Ναι, αυτό. Αρκεί να ξέρεις και να έχεις όρεξη να το ψάξεις. Αυτό. Να έχεις όρεξη και να ψάχνεις. Λοιπόν. Οπότε, σαν εποχή το τώρα. Όλες οι εποχές είναι καλές. Τι λέει, έρχομαι με τοξικότητα. Λέει, να είσαι καλά, σε βλέπω χρόνια, αλλά πρώτη φορά σου γράφω. Έρχομαι με τοξικότητα και φεύγω με ηρεμία. Καλό βράδυ. Αν και είναι μέρα ακόμα, παιδιά. Καλοκαίριασε. Μπήκε επίσημα η άνοιξη και το καλοκαίρι. Λοιπόν, εγώ θα σου πω καλό απόγευμα. Δεν λέω καλή νύχτα ακόμα. Μπορεί να είναι. Αν κοιτάξετε έξω, είδε. Έχουμε παρασυρθεί κι εγώ τις προηγούμενες φορές ήταν νύχτα, αλλά ακόμα είναι μέρα. Λοιπόν. Να έχετε μια όμορφη ημέρα, ένα όμορφο βράδυ, ένα όμορφο απόγευμα, να κάνετε πράγματα που γουστάρετε και σας ευχαριστούν, να διαβάζετε, καλή συνέχεια, ευχαριστώ πάρα πολύ ρε εσύ, και άντε, να έρθεις να τα πούμε και από κοντά, ειλικρινά, μετά από τόσο καιρό, πόσο καιρό έχω να σου δω, έχω αρκετό καιρό, πλάκα, και ευχαριστώ. Λοιπόν, καλό βραδάκι σε όλους. Κάντε πράγματα που γουστάρετε και διαβάστε πράγματα που σας ευχαριστούν και που γουστάρετε. Και να μην διαβάσετε καθόλου, η καρδιά σας καλή θα είναι. Λοιπόν, όλα θέλει σκέψη, αλλά η σκέψη διαμορφώνεται. Λοιπόν, καλό βράδυ, παιδιά. Καλό βράδυ και να είστε όμορφα. Γεια σας. Ισχύει. Το προχθές το σκεφτόμουν. Λοιπόν, άντε, bye. Γεια σας.